Καλησπέρα σε όλους. Σας ευχαριστούμε που ήρθατε και σχεδόν όλοι οι Άγγλοι στην ώρα σας, παρά την πολλή κίνηση. Ονομάζομαι Ιωάννα Φωτιάδη. Αντικαθιστώ την συνάδελφο τη Λίνα Τηγιάνναρου που θα κάνει σήμερα το συντονισμό, γιατί της έτυχε κάτι έκτακτο. Και θέλω έτσι να σας πω κι εγώ λίγα λόγια, πρωτού περάσουμε έτσι στους ομιλητές μας, γιατί ήταν ένα βιβλίο που με συγκίνησε πολύ, οπότε ήταν με πολύ ευχαριστή έκπληξη όταν με πήραν τηλέφωνο και με ρώτησαν αν θα μπορούσα να αντικαταστήσω τη Λίνα. Γιατί νομίζω ότι χωρίς να πλατιάζει, με πολύ εύστοχα παραδείγματα, πιάνει έτσι ένα υπαρξιακό ερώτημα πολλών ανθρώπων και πιάνει και πολλές πτυχές που συχνά τις ξεχνάμε ή τις αγνοούμε, οπότε θεωρώ ότι εντάξει, δίνει πολλές απαντήσεις, μας οδηγεί να βρούμε τις απαντήσεις μας. Λοιπόν, σήμερα θα πάρουμε στα χέρια μας λοιπόν, ένα βιβλίο που προτίθεται να μας απομακρύνει από τις βαθιά ριζωμένες βεβαιότητές μας σχετικά με το θέμα της απόκτησης παιδιών. Η κυρία Μιχαλέλη, έχοντας μια επαγγελματική πορεία 35 ετών στη περιγεννητική συμβουλευτική και τη ψυχοθεραπεία σε δημόσια και ιδιωτικά κέντρα της Ελλάδας και του εξωτερικού, μας παραδίδει επί της ουσίας μια μελέτη για τη γονεϊκότητα που στηρίζεται τόσο στην διαχείριση χιλιάδων περιστατικών που έχει αναλάβει μέχρι σήμερα, όσο και στη διεθνή βιβλιογραφία. Η γονεϊκότητα το τελευταίο διάστημα αποτελεί το υπαριθμόν πρώτο θέμα συζήτησης. Είτε πρόκειται για ιατρικά συνέδρια, είτε για πολιτικά debate, είτε για lifestyle εκπομπές. Ακούμε παντού να τίθενται ερωτήσεις και να ανοίγει αυτό το θέμα, ή κάποιες φορές ως γονεϊκότητα, άλλες φορές μιλάμε για απογεννητικότητα. Πάντως, συνέχεια μας τριγυρίζει ως θέμα στην επικαιρότητα. Το θέμα βέβαια είναι αν τελικά αυτός ο δημόσιος διάλογος γίνεται με σωστούς όρους και για τους σωστούς λόγους. Και είναι και ένα ερώτημα που θέτει έτσι και από την αρχή του βιβλίου και η συγγραφέας. Όπως έχει τονίσει πολλές φορές έτσι και σε συνεντεύξεις, δεν γινόμαστε γονείς για να έχουμε πάντα κάποιον δίπλα μας, αλλά για να αφήσουμε κάτι στην κοινωνία. Και η ίδια δουλεύει πολύ με υποψήφιους γονείς, οπότε το ερώτημα, τους θέτει πολύ συχνά το ερώτημα γιατί τελικά επιθυμούν ένα παιδί. Και όπως έτσι σχολιάζει και η ίδια, τελικά της κάνει εντύπωση ότι συχνά άνθρωποι που μπορεί να έχουν μπει και σε πολυετείς διαδικασίες για να καταφέρουν να γίνουν γονείς, δεν έχουν μια σαφή απάντηση. Λίγο αμφιταλαντεύονται ανάμεσα σε αυτά που ακούν τελικά ίσως από το περιβάλλον τους. Οπότε, τα ερωτήματα που θέτει στον αναγνώστη το βιβλίο είναι αν τελικά η απόκτηση παιδιών είναι τελικά μια επιθυμία ή μια ανάγκη, αν αντανακλά τα δικά μας θέλω ή αν είναι απλώς οι επιταγές της κοινωνίας. Αν είμαστε έτοιμοι να υποδεχθούμε στη ζωή ένα παιδί που θα απέχει από το τέλειο παιδί που ονειρευόμασταν πάντοτε να έχουμε στην αγκαλιά μας. Και αν τελικά η πολιτεία θα έπρεπε με κάποιο τρόπο να προετοιμάζει και να στηρίζει τους υποψήφιους γονείς. Τι συμβαίνει όταν δεν το κάνει και γιατί δεν δίνει προτεραιότητα σε κάτι που ουσιαστικά είναι επένδυση στο μέλλον και στο ανθρώπινο κεφάλαιο της χώρας. Το βιβλίο είναι γραμμένο με τρόπο κατανοητό, απευθύνεται σε ανθρώπους που βρίσκονται ενώπιον του διλήμματος να δημιουργήσουν ή όχι οικογένεια, αλλά και ίσως και το πιο σημαντικό ότι απευθύνεται και σε όλους τους επαγγελματίες υγείας. Η Μερόπη Μιχαλέλη, άλλωστε, είναι πεπισμένη ότι κλειδί για την άρτια υποστήριξη της νέας οικογένειας είναι η εκπαίδευση όλων των επαγγελματιών υγείας, γυναικολόγων, νοσηλευτών, μεών, των ανθρώπων δηλαδή που συντροφεύουν το ζευγάρι στο νέο κεφάλαιο της ζωής, στη διάρκεια της εγκυμοσύνης, αλλά και στο πρώτο κρίσιμο χρόνο ζωής του βρέφους. Άλλωστε, σε κάθε ευκαιρία έχει δημόσια επισημάνει την ανάγκη ύπαρξης κέντρων πρώιμης διεπιστημονικής παρέμβασης, στα οποία να έχουν πρόσβαση όλες οι οικογένειες, όλοι οι πολίτες. Κάτι που στην υπόλοιπη Ευρώπη θεωρείται αυτονόητο, αλλά στην Ελλάδα δυστυχώς όχι. Η ιδιαίτερη μνήα γίνεται στο βιβλίο για όσους καταφεύγουν στις τεχνικές της υποβοηθούμενης αναπαραγωγής, στον όλο και μεγαλύτερο αριθμό πρόωρων βρεφών, αλλά και στις γυναίκες που παίρνουν στα χέρια τους μία διάγνωση καρκίνου στη διάρκεια της εγκυμοσύνης ή της λοχείας. Η συγγραφέας θέλει να αναδείξει όλες τις πτυχές που συνεπάγει τη γονεϊκότητα, πέρα και πάνω από τις φιλτραρισμένες εικόνες που κυκλοφορούν στον κόσμο των social media. Αυτό, ωστόσο, που προβληματίζει περισσότερο, νομίζω, έτσι, έναν μέσο αναγνώστη, είναι, και το αναδεικνύει ιδιαίτερα, μάλιστα, η κυρία Μιχαλέλη, είναι αυτή η αθέατη γραμμή που συνδέει τις γενναίες, συχνά με στοιχεία ψυχοπαθολογίας, τα ανεπεξέργαστα τραύματα,
που ασυνείδητα μπορούν να μεταφερθούν στα παιδιά και τα εγγόνια, η προσωπική ιστορία του καθενός μας που ασυναίσθητα κληροδοτείται στην επόμενη γενιά. Την αέναη αυτή επανάληψη μπορούμε βέβαια με τη βοήθεια ενός ειδικού ψυχικής υγείας να τη διακόψουμε. Είναι πολλές οι φράσεις που υπογράμμισα διαβάζοντας το βιβλίο, αλλά η επόμενη που θα σας διαβάσω τη θεωρώ έτσι ιδιαίτερη. Γράφει σε ένα σημείο ότι εμείς, ως θεραπευτές κάθε ειδικότητας, ούτε ερμηνεύουμε, ούτε υποθέτουμε. Σπάμε το φαύλο κύκλο της επανάληψης και αλλάζουμε την ιστορία των ανθρώπων. Το θεωρώ έτσι μια πολύ ιδιαίτερη φράση, γιατί αφενός μπορεί να ερμηνευτεί με πολλούς τρόπους και κατά δεύτερον είναι μια δήλωση επαναστατική και ελπιδοφόρα. Δηλαδή αυτή η ανάγκη του να σπάσουμε τα κληρονομηθέντα pattern, ατομικά και συλλογικά, είτε γιατί θέλουμε να εξελιχθούμε προσωπικά, είτε για να γίνουμε γονείς, οι γονείς μάλλον που θα θέλαμε κι εμείς να είχαμε, θα έπρεπε να αποτελεί ένα αίτημα καθολικό σε όλους μας στη διάρκεια της ενηλικίωσης. Λίγοι βέβαια το συνειδητοποιούμε, ακόμα λιγότεροι το διεκδικούμε, συνήθως όταν ερχόμαστε αντιμέτωποι με τις προκλήσεις της γονεϊκότητας. Έχουμε το βιβλίο να βοηθήσει βέβαια όλο και περισσότερους ανθρώπους να το τολμήσουν αυτό. Τώρα, για το βιβλίο και για την πορεία της κυρίας Μιχαλέλη. Μέχρι να αποφασίσει να προχωρήσει τη συγγραφή του, θα μας μιλήσει η κυρία Ελίζα Νικολοπούλου, κλινική ψυχολόγος και ψυχαναλήτρια, μέλος της Ελληνικής Ψυχαναλυτικής Εταιρείας και της Διεθνούς Ψυχαναλυτικής Ένωσης και συγγραφέας και η ίδια του βιβλίου, συνομιλώντας με το Winnicott και την κλινική του, το οποίο πρόσφατα κυκλοφόρησε, σωστά? Εντάξει. Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους και ευχαριστώ πολύ τη Μερόπη για αυτή την πρόσκληση. Με τη Μερόπη γνωριστήκαμε πριν από 3 σχεδόν δεκαετίες, όταν μου πρότεινε να συνεργαστούμε στο... Ακούγεται καλά ή κάνει? Μια χαρά. Στο ευρωπαϊκό πρόγραμμα του οποίου ήταν επιστημονικά υπεύθυνη τότε και το οποίο αναφορούσε την εκπαίδευση εκπαιδευτών για μια ιατρική ψυχολογική προσέγγιση της περιγεννητικής ηλικίας. Έκτοτε, οι δρόμοι μας συναντήθηκαν πολλές φορές, είτε στην Ελληνική Ψυχαναλυτική Εταιρεία, της οποίας είναι μέλος, αλλά και γύρω από άλλες δράσεις, εκτός κυρίως ψυχαναλυτικής εταιρείας. Ενδεικτικά να αναφέρω την ομάδα εργασίας με εκλεκτούς συναδέλφους, η οποία συστάθηκε με πρωτοβουλία της Μερόπης γύρω από το πρώιμο, το προληπτικό τραύμα. Οι συναντήσεις γινόταν στο σπίτι της, όπου η οικοδέσποινα μαζί με την απαράμιλη, για όσοι την έχετε γνωρίσει, φιλοξενία της, συνέβαλε ουσιαστικά στις γόνιμες ανταλλαγές της ομάδας με τις γνώσεις και την εμπειρία της. Θα σας πω λοιπόν 2 λόγια για την πορεία της ψυχαναλήτριας και ψυχοσωματικής ψυχοθεραπεύτριας και συγγραφέως. Την εποχή των σπουδών της, κλινικής ψυχολογίας και ψυχοπαθολογίας στη Σορβόνη, είχε ως δάσκαλο τον καθηγητή ψυχιατρικής και ψυχίατρο Λεμποβισή, γνωστό για το έργο του σχετικά με την ψυχοπαθολογία βρεφών και παιδιών. Στο εργαστήριό του, λοιπόν, είχε την τύχη να γνωρίσει και να παρακολουθήσει τα σεμινάρια ορισμένων από τους πρωτοπόρους στον χώρο της βρεφικής και παιδικής ηλικίας. Σουλέ, Στέρν, Μπράζιλτον και ο Κράμερ, κοντά στον οποίο θα μαθητεύσει για ένα διάστημα στη Γενέβη, πάνω στη βραχία ψυχοθεραπεία μητέρας βρέφους. Αργότερα, η Γαλλίδα ψυχαναλήτρια Μπιγκλοφσκή θα την εισάγει στη σημασία της περιγεννητικής παρέμβασης. Στη διδακτορική διατριβή της εξάλλου, την οποία ξεκινά στο Παρίσι και ολοκληρώνει στο ΕΚΠΑ υπό την αιγίδα του Ιδρύματος Ερευνών για το Παιδί Σπύρος Δοξιάδης και του Παγκοσμίου Οργανισμού Υγείας, η Μερόπη θα μελετήσει τις επιπτώσεις του ευνηδίου βρεφικού θανάτου στην οικογένεια και το σύνδρομο του παιδίου υποκατάστατο. Επιστρέφοντας στην Ελλάδα, όνειρό της υπήρξε η δημιουργία θεσμών και δομών που θα παρέχουν εξειδικευμένες υπηρεσίες γύρω από την πρώιμη παρέμβαση σε εγγύους, βρέφη και τους γονείς τους και παράλληλα θα εκπαιδεύουν κατάλληλα τους επαγγελματίες υγείας και ψυχικής υγείας που τους πλαισιώνουν, με κύρια αναφορά την ψυχαναλυτική κατανόηση της βρεφικής ηλικίας, όπως και της αναπαραγωγικής και περιγεννητικής πρόληψης, παρέμβασης και θεραπείας, του πρώιμου τραύματος ειδικότερα. Έτσι, το 1993, με τη στήριξη των Λεμποβισή και Κράμερ, ιδρύει την Ελληνική Εταιρεία για την Ψυχική Υγεία των Βρεφών, της οποίας υπήρξε πρόεδρος για 6 χρόνια, από το 2013 μέχρι το 2019, και μετά την πανδημία, τον Ιανουάριο του 2022,
ιδρύει την Κοιτίδα, της οποίας είναι πρόεδρος και επιστημονική υπεύθυνη. Και ίσως είναι αυτή η πολύχρονη εκπαιδευτική, αλλά κυρίως κλινική της εμπειρία στην περιγεννητική συμβουλευτική και ψυχοθεραπεία σε δημόσια και ιδιωτικά κέντρα, που την οδήγησε να εκπαιδευτεί περαιτέρω στο περίφημο Ινστιτούτο Ψυχοσωματικής των Παρισίων πάνω στη ψυχαναλυτική ψυχοσωματική προσέγγιση. Για την καινοτόμο συνεισφορά της και το σύνολο του ερευνητικού, κλινικού και εκπαιδευτικού της έργου, η Μερόπη Μιχαλέλη επιλέγεται να συμμετέχει στο συλλογικό τόμο της Διεθνούς Ψυχαναλυτικής Ένωσης Applying Psychoanalysis in Medical Care. Ήδη από την εποχή του Φρόιντ γνωρίζουμε ότι η ψυχική ισορροπία του ενήλικα εξαρτάται κατά κύριο λόγο από τα βιώματα αλλά και από τα τραύματα κατά τα πρώτα χρόνια της ζωής του. Το διάβημα λοιπόν, αλλά και το διακύβημα που προτείνει η Μιχαλέλη, είναι να στραφούμε στην αρχή, στην πολύ αρχή της ζωής, με στόχο την πρώιμη παρέμβαση που θα επιτρέψει στη γυναίκα να καταστεί μητέρα, συμφιλιωμένη με τα προσωπικά της τραύματα τυχόν, ώστε να δημιουργήσει μια αρμονική σχέση με το βρέφος της και να του δώσει τη δυνατότητα να αναπτύξει το εγγενές δυναμικό του, το οποίο όσο πλούσιο και να είναι, δεν πάβει στην πολύ αρχή να είναι και εύθραυστο και ελλειπές. Στο βιβλίο, σημαντικός για μένα είναι ο υπότιτλος «Πώς γινόμαστε ή δεν γινόμαστε γονείς». Διότι όπως γράφει η συγγραφέας, η πρόσβαση στη γονεϊκότητα δεν είναι ούτε δεδομένη, ούτε διαδρομή χωρίς εμπόδια, χωρίς ανατροπές. Η μητέρα δεν γεννιέται με τη γέννηση του παιδιού της. Θα μπορέσει να ασκήσει τη μητρική της λειτουργία μόνο αν η μητρότητα έχει βαθμία προετοιμαστεί μέσω μιας σταδιακής εργασίας πάνω στα συναισθήματα, της αναμνήσης από τη δική της παιδική ηλικία και με σεβασμό στον αναδυόμενο ψυχικό της κόσμο κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Συνοψίζοντας λοιπόν από το πλούσιο υλικό του βιβλίου, ας επισημάνουμε ορισμένα κομβικά σημεία που και άλλες σύγχρονες μελέτες έρχονται να επιβεβαιώσουν. Ο δεσμός της μητέρας με το παιδί, ειδικά τα πρώτα χρόνια, είναι σχεδόν ερωτικός, επισημαίνει η συγγραφέας σε σχετικό κεφάλαιο του βιβλίου. Όπως όταν είμαστε ερωτευμένοι, τείνουμε να εξειδανικεύουμε το αντικείμενο του ερωτά μας, έτσι και η μητέρα τείνει να εξειδανικεύσει το βρέφο της, επενδύοντάς τον ναρκισσιστικά. Γι' αυτό το πανίσχυρο πάθος, που όπως διαβάζουμε είναι γενετικά προγραμματισμένο, ο Winnicott αναφέρεται σε μια φυσιολογική τρέλα της μητέρας, απαραίτητη όμως προκειμένου να προσαρμοστεί και να ανταποκριθεί με τον κατάλληλο τρόπο στις πρώιμες ανάγκες του βρέφου της, ταυτιζόμενη πλήρως με αυτό κατά τους πρώτους μήνες της ζωής του. Παράλληλα όμως, ο Winnicott δεν παραλείπει να αναγνωρίσει και τα έντονα αντιφατικά συναισθήματα της μητέρας απέναντι στο βρέφος. Ναι μεν μαγεία, ευτυχία και ολοκλήρωση, αλλά και θλίψη, αγωνία, μηχανία, ακόμα και μίσος για λόγους ασυνείδητους. Σημαντικός εδώ θα είναι ο ρόλος του πατέρα, που θα στηρίξει αρχικά τη διάδα μητέρας βρέφους και αργότερα θα συμβάλλει στο διαχωρισμό τους. Η εγκυμοσύνη και το πρώτο διάστημα μετά τη γέννηση του μωρού αποτελούν προνομιακό χρόνο για αυτή την προετοιμασία, λόγω της ψυχικής ευπλαστότητας και ευκαμψίας μητέρας και βρέφους. Η Μπιντλοφσκή μιλά ειδικότερα για ψυχική διαφάνεια σε σχέση με την ψυχική λειτουργία της εγγύου. Εξηγεί ότι με τη βαθιά παλινδρόμηση που συντελείται σε αυτό το διάστημα, μαζί με τις όποιες προσδοκίες, κυριαρχεί και η επιστροφή του παιδικού της γυναίκας, όπως και η επιστροφή της ψυχικής της ιστορίας με τα βιώματα, τραυματικά ή μη, συνειδητά ή ασυνείδητα. Μεταξύ αυτών των βιωμάτων, σημαίνουσα είναι η επιστροφή της εσωτερικευμένης σχέσης της μέλουσας μητέρα με τη δική της μητέρα. Συνθήκες που οδηγούν τη Μιχαλέλη, αφενός μεν να υπογραμμίσει ότι η πρόσβαση στη γονεϊκότητα προγραμματίζεται τρόποντινά από τις πρώιμες εμπειρίες γονεϊκής φροντίδας που έχει λάβει ο ίδιος ο γονέας, αφετέρου δεν να υποστηρίξει ότι η δυνατότητα ανάδειξης του ασυνείδητου υλικού της μητέρας της επιτρέπει να απελευθερώσει τα συναισθήματα που είχαν συνδεθεί με αυτό, αλλά και να επενδύσει αυτή την ενέργεια στο παιδί της, ώστε να προσαρμόσει τις φροντίδες στις ανάγκες του. Και αυτό μας οδηγεί και στην πολυδιάστατη διανεολογική διάσταση που αναφερθήκατε. Η ποιότητα του πρώιμου δεσμού και της γωνιακής φροντίδας που θα λάβει το βρέφος, πριν ακόμα τις όποιες ταυτίσεις,
θα εγγραφεί στο σώμα, στον εγκέφαλο και στον ψυχισμό του, συμβάλλοντας στη δόμησή τους, επισημαίνει Μιχαλέλη, και μας λέει ότι πρόκειται για εμπειρίες που εγγράφονται στην άδειλη μνήμη και διασχίζοντας τον χρόνο ενεργοποιούνται εκ νέου και μεταφέρονται διαεινεολογικά. Πράγματι, κάθε μωρό γεννιέται σε ένα προϋπάρχον αυτού σύμπαν, που αποτελείται από άλλα ανθρώπινα όντα και τα σημαίνοντά τους. Δημιούργημα της επιθυμίας και της ιστορίας των γονιών του, θα βρει τη θέση του εκεί που συναντώνται δύο γενεαλογίες. Αυτόν τον ξένο και συνάμα οικείο κόσμο θα χρειαστεί να τον μεταφράσει με τους σύγχρονους όρους της ύπαρξής του. Ενεργό, παρά την ανοριμότητά του, το βρέφος θα επιδράσει στο περιβάλλον του και μέσα σε ένα πλαίσιο αμοιβαιότητας θα καταστήσει μητέρα το πρόσωπο που το φροντίζει. Στο βιβλίο θα συναντήσουμε κεφάλαιο όπου η συγγραφέας αναπτύσσει με εμπεριστατωμένο τρόπο ένα ευρύ φάσμα διαδρομών γονεϊκότητας, οι οποίες αντανακλούν τις σύγχρονες κοινωνικές αλλαγές, όπως και την πολυπλοκότητα των συνοδών κοινωνικών, ψυχικών, αλλά και ιατρικών προκλήσεων, διλημάτων και απαιτήσεων. Και αναδεικνύει με σαφήνεια και επιστημονική εγκυρότητα πόσο σημαίνουσα και σύνθετη είναι η μετάβαση της γυναίκας στη θέση της μητέρας και του άντρα στη θέση του πατέρα, και αυτό ακόμα και στις πιο συνήθεις, αρμονικές και ευίωνες περιπτώσεις. Και ίσως είναι αυτό που την οδηγεί να μιλήσει για μια μοναδική υπαρξιακή εμπειρία, όπου εγκυμοσύνη, τοκετός, λοχεία εγγράφονται σε μια συνέχεια, λόγω ακριβώς της σωματικής και ψυχικής συνέχειας. Και στη συνέχεια δηλώνει κατηγορηματικά: μια πολιτισμένη κοινωνία σκέφτεται, σχεδιάζει και παίρνει μέτρα για τους αυριανούς πολίτες της, όχι μόνο αφού νοσήσουν, αλλά από την αυγή της ψυχικής του ζωής, δηλαδή το αργότερο κατά την περίοδο της κυοφορίας από τη μητέρα τους. Κάτω από αυτό το πρίσμα, που μας καλεί να αναγνωρίσουμε και να σεβαστούμε την υποκειμενικότητα της μητέρας ή των γονιών γενικότερα, η πρόσβαση στη γονεϊκότητα μπορεί να ειδωθεί ως μια ευκαιρία, δίνοντας τη δυνατότητα μιας επανακίνησης, χάρη στην προετοιμασία και την υποστήριξη που μπορούν να παρέχουν οι επαγγελματίες που πλαισιώνουν αυτή την κρίσιμη μετάβαση. Και έτσι το σενάριο της παιδικής μας ηλικίας μπορεί να γραφτεί αλλιώς, δηλώνει η Μιχαλέλη, επισημαίνοντας ότι σε αυτή τη συνδημιουργία συμμετέχουν τρεις πλευρές: οι γονείς, το βρέφος και οι θεραπευτές, κάθε μια με τη δική της συνεισφορά, η οποία επηρεάζεται και διαμορφώνεται από τις άλλες δύο την ίδια στιγμή που επηρεάζει και διαμορφώνει και τις μετασχηματίζει. Είναι σαφές ότι κατά την κρίσιμη αυτή περίοδο, δηλαδή από τη στιγμή που θα διαμορφωθεί η επιθυμία απόκτησης παιδιού μέχρι εκείνο να γίνει περίπου 2 ετών, ο γονιός θα συνεργαστεί αναγκαστικά με πολλούς επαγγελματίες, ενώ στις πολλαπλές προκλήσεις που τίθενται δεν μπορεί να ανταποκριθεί ένας και μόνο επαγγελματίας. Με πίστη στη συμβολή της ψυχαναλυτικής γνώσης και εμπειρίας ως προς την αναγνώριση, την κατανόηση και την προσέγγιση της βιολογικής και ψυχικής λειτουργίας στην αρχή της ζωής, η Μιχαλέλη έρχεται να προτείνει και να εφαρμόσει με τους συνεργάτες της στην Κιτίδα ένα καινοτόμο μοντέλο διεπιστημονικής συνεργασίας που με τα χρόνια κατέστη μοντέλο θεραπευτικής παρέμβασης. Με απότερο στόχο την έγκαιρη παρέμβαση και προαγωγή υγείας, βασίζεται αυτό το μοντέλο αφενός μεν στην ευαισθητοποίηση πάνω στην πολυπλοκότητα των παραγόνων που εμπλέκονται και αφετέρου στη συνεργασία όλων των εκάστοτε επαγγελματικών υγείας πρώτης γραμμής. Αυτό το με κοινό στόχο δίκτυο ειδικών λειτουργεί με βάση τη συμπληρωματικότητα. Επιτρέπει την ολιστική προσέγγιση των διαδικασιών τόσο σε σωματικό όσο και σε ψυχικό επίπεδο. Τη διασφάλιση μιας σύντονης συνέχειας παρεμβάσεων. Τη δημιουργία ενός πλαισίου συναισθηματικής ασφάλειας τόσο για τους γονείς όσο και για τους εργαζόμενους σε σχέση με τους φόβους και τις αγωνίες τους. Επιπλέον, παρέχοντας το χώρο ανάπτυξης μιας από κοινού σκέψης πριν από οποιαδήποτε πράξη και μεταβιβάζοντας ένα βιωμένο θετικό πρότυπο αλληλεπίδρασης και σχέσης, αυξάνει την πίστη του καθένα στις ικανότητές του. Σε ευτυχείς δε περιπτώσεις μπορεί να οδηγήσει τους γονείς σε μια επανορθωτική εμπειρία, σε μια πραγματική επιγεννητική αλλαγή, όπως λέει η συγγραφέας,
τόσο σε σχέση με την αυθεντικότητά τους και τη διαχείριση τεστογόνων ή τραυματικών εμπειριών, όσο και σε σχέση με τη δυνατότητά τους να εσωτερικεύσουν θετικές γονεϊκές σχέσεις και ταυτίσεις. Θα μου επιτρέψετε να τελειώσω με μια προσωπική εμπειρία. Πριν από πολλά χρόνια εργαζόμουν ως ψυχολόγος με μια νέα ανήπαντρη μητέρα. Η γυναίκα αυτή αποφάσισε να φέρει στον κόσμο το παιδί της, παρότι έπασχε από μια ανίατη καταληκτική ασθένεια. Φροντιστική και τρυφερή μητέρα, ζούσε καθημερινά και μέσα στις συνεδρίες, κάτω από το βάρος μιας κρυφής ενοχής σε σχέση με τις επιλογές της, μιας απερίγραπτης αγωνίας ως προς την επίγνωση του επικείμενου τέλους και ενός λυσαλαίου αγώνα με το χρόνο. Απέναντι στα πολλαπλά ζητήματα που ετίθονται για αυτή την ευάλωτη γυναίκα και για το ευίωνο μέλλον του παιδιού της, ζήτησα τη βοήθεια της Μερόπης. Εκείνη κι εγώ συναντήσαμε τη μητέρα με το μωρό στην αγκαλιά της. Όπως σε κάθε σχεδόν συνεδρία επικρατούσε μεγάλη ένταση. Και ύστερα από λίγο η Μερόπη άρχισε να μιλά ή μάλλον να εξιστορεί στο βρέφος με βάση τα όσα γνώριζε αλλά και όσα βίωνε εκείνη τη στιγμή, για τον έρωτα που το δημιούργησε, για τις ικανότητες της μητέρα του να το φροντίζει και να το φροντίζει καλά, για την αγάπη που του έτρεφε, για τις δικές του χάρες και δυνατότητες. Απευθυνόταν στο βρέφος, συγχρόνως όμως την ακούγαμε και η μητέρα και εγώ. Η ηρεμία σιγά σιγά απλώθηκε εντός μας όσο προχωρούσε η συνεδρία. Και παρά τα όσα επώδυνα επακολούθησαν στη συνεργασία μου με αυτή τη γυναίκα και το μωρό της, αυτή η παρέμβαση άνοιξε ένα νέο χώρο σκέψης και συναισθημάτων που επέτρεψε στη μητέρα να επεξεργαστεί ανομολόγητους μέχρι τότε φόβους της και σε εμένα να πάρω τη συναισθηματική απόσταση που ήταν απαραίτητη για να μπορέσω να την συνοδέψω αποτελεσματικά. Μέσα από μια αιχμηρή γραφή, η Μερόπη Μιχαλέλη μας σωθεί να αναρωτηθούμε πάνω στο υπάρχον πλαίσιο υπηρεσιών και παρεμβάσεων στον χώρο της περιγεννητικής. Και καταλήγει στον επίλογο του βιβλίου. Ας τιμήσουμε λοιπόν οποιονδήποτε μας φρόντισε ή φροντίσαμε, κάθε μητρική λειτουργία που λάβαμε ή ασκήσαμε και τα ισοδύναμά τους, τα έργα μας που αφήνουμε να συνεχίσουν τη διαδρομή τους μετά από μας. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε και πολύ. Ήταν, νομίζω, και το σημάδι, το τελευταίο περιστατικό που μοιραστήκατε μαζί, νομίζω ήταν πολύ ιδιαίτερο και θυμίζει και ένα σημείο στο βιβλίο που έχει επικοινωνία με ένα μωράκι. Νομίζω μάλλον κάτι λίγο παραπλήσιο. Πολύ ωραία. Κανονικά θα ήταν μαζί μας και ο ακαδημαϊκός, ο κύριος Χρούσος, αλλά δυστυχώς ασθένησε και μας έχει στείλει εδώ πέρα την ομιλία του. Έτσι, μια αρκετά εκτενή κριτική για το βιβλίο. Επειδή ήταν η επιθυμία του να τη διαβάσω εγώ, αν θέλετε θα τη διαβάσω εγώ. Ο κύριος Χρούσος που μου έκανε την τιμή να γράψει και τον πρόλογο του βιβλίου. Λοιπόν, το βιβλίο της δόκτωρας Μερόπης Μιχαλέλη αποτελεί μια εξαιρετική και πολυδιάστατη μελέτη για τη γονεϊκότητα, εστιάζοντας όχι μόνο στην παραδοσιακή εικόνα της οικογένειας, αλλά και στις διαφορετικές διαδρομές και επιλογές που οι άνθρωποι μπορεί να ακολουθήσουν στη ζωή τους. Εξετάζοντας βαθιά τη σημασία της γονεϊκότητας, το έργο αυτό αναγνωρίζει την πολυπλοκότητα των αποφάσεων που εμπλέκονται στη δημιουργία ή τη μη δημιουργία οικογένειας και τοποθετεί το ζήτημα στο ευρύτερο κοινωνικό, ψυχολογικό και συναισθηματικό του πλαίσιο. Στο βιβλίο, η γονεϊκότητα παρουσιάζεται ως ένα ταξίδι γεμάτο προκλήσεις και επιλογές που διαμορφώνει όχι μόνο το μέλλον των παιδιών, αλλά και την ταυτότητα των ίδιων των γονέων. Ιδιαίτερη έμφαση δίνει στις κοινωνικές και πολιτισμικές αλλαγές που έχουν μεταβάλει την έννοια της οικογένειας. Στη σύγχρονη εποχή, η γονεϊκότητα δεν είναι απλώς μια φυσική ή κοινωνική νόρμα, αλλά μια απόφαση που επηρεάζεται από ένα πλέγμα παραγόντων, όπως το βιολογικό ρολόι των υποψήφιων μητέρων, οι προσωπικές φιλοδοξίες, οι πιέσεις της οικογένειας, οι πιέσεις των μέσων κοινωνικής δικτύωσης
και τα παραδοσιακά στερεότυπα και καταβολές. Αυτό που κάνει το βιβλίο ξεχωριστό είναι ότι δεν επιχειρεί να δώσει μια μονόπλευρη απάντηση στο τι σημαίνει να είναι κάποιος γονέας. Αντίθετα, διερευνά το πώς η γονεϊκότητα επηρεάζεται από τις κοινωνικές δομές και τις ατομικές προτιμήσεις, υπογραμμίζοντας ότι δεν υπάρχει μία μόνο σωστή επιλογή, αλλά διάφορες διαδρομές. Επιστημονικές βάσεις και ιστορικές αναφορές. Το έργο βασίζεται σε μια ισχυρή επιστημονική βάση, αντλώντας από τις θεωρίες της προσκόλλησης του Bowlby και της Mary Ainsworth, που αναδεικνύουν τη σημασία του ασφαλούς δεσμού μεταξύ φροντιστή και παιδιού. Ο Bowlby εξηγεί πώς οι πρώτες συναισθηματικές σχέσεις επηρεάζουν την ψυχολογική ανάπτυξη και τη μετέπειτα εφηβική, νεανική και ενήλικη συμπεριφορά, ενώ η Ainsworth περιγράφει διαφορετικά στυλ προσκόλλησης. Ασφαλή, αμφίθυμα, αποφευκτικά, αποδιοργανωμένα. Αυτές οι θεωρίες παρουσιάζονται με σαφήνεια, ενσωματώνοντας επιστημονική ανάλυση με πρακτικές παρατηρήσεις. Μια ενδιαφέρουσα διάσταση που προβάλλεται είναι η συσχέτιση της γονεϊκότητας με την εξέλιξη του ανθρώπινου είδους αλλά και του ατόμου. Ιστορικά παραδείγματα όπως η επιρροή της μητέρας του φιλόσοφου αυτοκράτορα Μάρκου Αυριλίου στις αρχές και αξίες του τονίζουν τη διαχρονική σημασία της γονεϊκότητας ως κινητήριας δύναμης για την ηθική, την ευημερία και τη δικαιοσύνη. Συναισθηματικός και ψυχολογικός αντίκτυπος. Η Μιχαλέλη δεν περιορίζεται στην ανάλυση της γονεϊκότητας ως μια κοινωνική λειτουργία, αλλά εισχωρεί και στο συναισθηματικό και ψυχολογικό της αντίκτυπο. Μέσα από αφηγήσεις και ιστορίες πραγματικών ανθρώπων, αναδεικνύει τόσο τη χαρά, όσο και τις δυσκολίες που συνοδεύουν αυτό το ταξίδι. Το βιβλίο περιλαμβάνει ιστορίες ατόμων που διάλεξαν διαφορετικά μονοπάτια. Γονείς που αντλούν εκπλήρωση από την ανατροφή των παιδιών τους, ανθρώπους που δεν κατάφεραν να γίνουν γονείς, αλλά βρήκαν άλλους τρόπους να προσφέρουν αγάπη και όσους επέλεξαν συνειδητά να παραμείνουν χωρίς παιδιά. Αυτό το ευρύ φάσμα εμπειριών προσφέρει στους αναγνώστες την ευκαιρία να ταυτιστούν με διαφορετικές φωνές και συμπεριφορές ή να αμφισβητήσουν τις δικές τους αντιλήψεις για την οικογένεια. Παράλληλα, αναγνωρίζει το άγχος και τις αμφιβολίες που μπορεί να προκαλεί η πίεση να ακολουθήσει κάποιος το παραδοσιακό μοντέλο οικογένειας, τονίζοντας τη σημασία του σεβασμού στις προσωπικές επιλογές. Η εμβρυϊκή και παιδική ανάπτυξη. Ένα από τα σημαντικότερα κεφάλαια του βιβλίου αφορά στην κρίσιμη επίδραση της γονεϊκότητας στις πρώτες φάσεις της ζωής. Η Μιχαλέλη επισημαίνει πως οι συνθήκες της εγκυμοσύνης, οι πρώτοι δεσμοί και η γονεϊκή καθοδήγηση επηρεάζουν την ανάπτυξη του εγκεφάλου και τη μετέπειτα γνωστική και συναισθηματική ευφυΐα του παιδιού. Ιδιαίτερα αναφέρει πως το οικογενειακό άγχος και το παρατεταμένο στρες μπορεί να έχουν αρνητικές επιπτώσεις στην ψυχοκοινωνική ανάπτυξη του παιδιού, τονίζοντας τη σημασία μιας στοργικής, σταθερής και υποστηρικτικής προσέγγισης. Επιπλέον, το βιβλίο εστιάζει στην εφηβική και νεανική ηλικία, περιγράφοντας πως η σωστή γονεϊκή καθοδήγηση συμβάλλει στη διαμόρφωση προσωπικότητων με σταθερές αξίες και αίσθημα δικαιοσύνης και υπέρβασης. Η γονεϊκότητα και σύγχρονος κόσμος. Ένα κρίσιμο σημείο που αναδεικνύεται είναι οι συντριπτικές πιέσεις που υφίστανται οι σύγχρονοι μέλλοντες και τωρινοί γονείς. Από τις πολιτιστικές επιταγές και γονεϊκές επιταγές και τις οικονομικές δυσκολίες μέχρι την επιρροή των κοινωνικών μέσων, η Μιχαλέλη σκιαγραφεί το πώς οι εξωτερικοί παράγοντες επηρεάζουν την απόφαση για γονεϊκότητα. Παράλληλα, αναγνωρίζει ότι ο δρόμος προς την ευτυχία δεν είναι πάντοτε συνυφασμένος με την απόκτηση παιδιών, δίνοντας έμφαση στην αυτονομία των επιλογών και την ποικιλομορφία των ανθρώπινων εμπειριών. Συμπέρασμα. Το βιβλίο της Μερόπης Μιχαλέλη αποτελεί μια εντυπωσιακή εξερεύνηση της γονεϊκότητας που ξεφεύγει από τα στερεότυπα και εισχωρεί στις πιο βαθιές πτυχές αυτής της ανθρώπινης εμπειρίας. Είναι ένα έργο γεμάτο ενσυναίσθηση και διορατικότητα που προσκαλεί τους αναγνώστες να στοχαστούν πάνω στις δικές τους επιλογές και πεποιθήσεις, ενώ παράλληλα τους προσφέρει γνώση και υποστήριξη. Απευθύνεται σε όλους, γονείς, μελλοντικούς γονείς, ανθρώπους που επιλέγουν διαφορετικές διαδρομές ζωής. Μέσα από τη σφαιρική του προσέγγιση και την επιστημονική του εγκυρότητα, το βιβλίο αυτό καταφέρνει να σταθεί ως σημείο αναφοράς για τη γονεϊκότητα στον σύγχρονο κόσμο, προάγοντας την κατανόηση, το σεβασμό και τη συζήτηση.
Πολύ ωραία. Τώρα θα δώσουμε το λόγο στην κυρία Μαριάννα Θεοδωρά, καθηγήτρια μεευτικής γυναικολογίας του Πανεπιστήμιου Αθηνών, η οποία θα μας δώσει τη δική της οπτική ως επαγγελματίας υγείας στην πρώτη γραμμή και βέβαια και ως ο άνθρωπος που εκπαιδεύει και τους γυναικολόγους της επόμενης γενιάς, λόγω ιδιότητας. Καλησπέρα και από μένα. Να ευχαριστήσω θερμά την Μερόπη για την πρόσκληση να μιλήσω σε αυτό το σχολιασμό αυτού του φοβερού βιβλίου. Εγώ δεν θα μιλήσω τόσο για το βιβλίο. Νιώθω λίγο αδύναμη να αναλύσω αυτά που έχει γράψει η Μερόπη. Όπως συνηθίζω να λέω και στις ομάδες που δουλεύουμε μαζί, εγώ είμαι γιατρός δυτικού τύπου. Ασχολούμαι πολύ με το σώμα, ή τουλάχιστον μέχρι να αρχίσω να δουλεύω με τη Μερόπη. Άρα δεν μπορώ να σχολιάσω όλα αυτά τα πολύ ωραία που ακούστηκαν πριν από τους ειδικούς. Εγώ όμως θα μιλήσω για τη σχέση που έχω με την Μερόπη τη Μιχαλέλη, η οποία ξεκίνησε ακριβώς 10 χρόνια πριν, σε μία από τις εκπαιδευτικές δραστηριότητες που οργάνωσε η Μερόπη, όχι μόνο μία φορά, αλλά εγώ τυχερή ήμουν από τους πρώτους, στην οποία δραστηριότητα προσπάθησε να κάνει αυτό που λέει στο τέλος του βιβλίου, δηλαδή να φέρει ανθρώπους που ασχολούνται με την εγκυμοσύνη, με τον τοκετό και με τα πρώτα χρόνια της ανατροφής των μωρών, κοντά, έτσι ώστε να μάθουμε ένας από τον άλλον την καθημερινότητά μας σε πρώτη φάση, τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουμε και να ανταλλάξουμε πληροφορίες πάνω σε αυτό το φοβερό γεγονός της απόφασης για την εγκυμοσύνη, της προσπάθειας για την εγκυμοσύνη, την κοίηση, τον τοκετό και τη λοχεία, αλλά και την ανάπτυξη στα 2 πρώτα χρόνια του μωρού, έτσι ώστε να κάνουμε μία πληρέστερη εικόνα όλοι στο πόσο ένας μπορεί να βοηθήσει τον άλλον στις δυσκολίες του. Το σεμινάριο αυτό το έμαθα από μία παιδίατρο, μία φίλη και σχεδόν συγγενή, είναι εξαδέλφη του συζύγου μου, η οποία όταν είδε το σεμινάριο αυτό μου είπε ότι πρέπει να πας να το κάνεις. Εσένα θα σου αρέσει πολύ. Και η αλήθεια είναι ότι περάσαμε σχεδόν 8 μήνες. Ήταν 8 μήνες αυτό το σεμινάριο, γινόταν Σαββατοκύριακα. Στην αρχή δεν μπορούσα να το παρακολουθήσω καθόλου. Γιατί όλα αυτά τα ονόματα, όλες αυτές οι έννοιες που ακούσατε, μου φαινόντουσαν δύσκολες και μου φαινόντουσαν και λίγο, αν θέλετε, ξένες. Σιγά-σιγά όμως, μιλώντας και με τους ανθρώπους που ήταν γύρω, που ήταν γυναικολόγοι, γυναικολόγων δεν είχαμε άλλον, είχαμε ΜΕΕΣ πολλές και είχαμε και παιδιάτρους, ψυχολόγους. Και με τη βοήθεια της Μερόπης καταλάβαμε γιατί όλη αυτή η γνώση είναι απαραίτητη για την συνοδεία των γυναικών, αλλά και των συντρόφων τους, δεν θα πω συζύγων, γιατί πλέον μπορεί να μην είναι σύζυγοι, να μην είναι άντρες, να είναι άλλου τύπου το ζευγάρι, για να μπορέσουμε να τους συντροφεύσουμε σε αυτό το μεγάλο ταξίδι, το οποίο, αν θέλετε τη γνώμη μου, γίνεται όλο και πιο δύσκολο. Και γίνεται όλο και πιο δύσκολο, γιατί η γνώση, η πληροφορία μάλλον είναι μεγάλη, η γνώση είναι μικρή όμως. Περισσότερο έχουμε πληροφορίες όταν προσπαθούμε να μπούμε σε αυτή τη διαδικασία από ανθρώπους που μπορεί να μην είναι κατάλληλοι. Και έχουμε και πολύ φόβο. Οι γυναίκες σήμερα έχουν πάρα πολύ φόβο για αυτό τους περιμένει, γιατί μέσα από αυτή την πληροφορία όλοι έχουν βάλει τα στάνταρς πάρα πολύ ψηλά στο τι πρέπει να κάνει η έγκυος, τι πρέπει να κάνει η νέα μητέρα, τι πρέπει να κάνει μια γυναίκα, πότε πρέπει να μείνει έγκυος, γιατί πρέπει να μείνει έγκυος. Και όλο αυτό νομίζω τρομάζουμε τις νέες γυναίκες, οι οποίες κλείνονται στον εαυτό τους και δεν μπορούμε να τις συνοδεύσουμε. Επιπλέον, έχει αλλάξει ο πληθυσμός των εγγύων. Έχουμε εγγύους που έχουν χρόνια προβλήματα, παλιότερα δεν τολμούσαν να κάνουν παιδιά, σαν την κυρία που είπατε στο περιστατικό σας. Έχουμε γυναίκες που κάνουν σε μεγαλύτερη ηλικία παιδιά και αντιμετωπίζουν την προορότητα, τις επιπλοκές. Έχουμε γυναίκες που κάνουν παιδιά και διαγνώσκονται με καρκίνο, γιατί τώρα μπορούμε να τις βρούμε πάρα πολύ νωρίς. Και έχουμε γυναίκες που αναγκάζονται να κάνουν παιδιά από λόγω κοινωνικών επιταγών, χωρίς οι ίδιες πραγματικά να νιώθουν έτοιμες, ακόμα και αν φτάνουν στα πρώτα ίντα, δηλαδή στα 50. Και παρόλα αυτά μπορεί να μην νιώθουν να είναι έτοιμοι, αλλά νιώθουν ότι το ρολόι τελειώνει και θα πρέπει, για να είναι κοινωνικά αποδεκτές, να το κάνουν όλο αυτό. Και δεν είναι λάθος να το κάνουν, αλλά κάποιος πρέπει να τους συνοδεύσει. Αποφάσισα λοιπόν να κάνω αυτό το σεμινάριο, παρακολούθησα, με βοήθησε πάρα πολύ.
Και δυστυχώς μου δημιούργησε, εισαγωγικά, καλό ήταν, μου δημιούργησε την ανάγκη να έχουμε μια μεγαλύτερη συνεργασία. Με τη Μερόπη συνεργαστήκαμε αρκετά μετά. Παρακολούθησα ομάδες τόσο με εγγύους που διοργανώνει, όσο και με ειδικούς ψυχικής υγείας με τους οποίους δεν έχω ιδιαίτερη σχέση. Και το μόνο που μπορώ να πω είναι ότι με βοήθησε πάρα πολύ στη δουλειά μου. Με βοήθησε πάρα πολύ να καταλαβαίνω αυτή την πορεία, να προσπαθώ να μιλήσω με τις γυναίκες λίγο πιο άνετα, να κατανοήσω και να μην κρίνω και να μην επικρίνω πολλές από τις αποφάσεις που παίρνουν. Και έτσι, κατά τη γνώμη μου, να γίνω ένας καλύτερος γιατρός, δυτικού τύπου παραμένω, αλλά καλύτερος γιατρός. Ο σύζυγός μου, όταν παρακολουθούσε αυτό το σεμινάριο, γιατί ήταν σε Παρασκευή απόγευμα και Σάββατο πρωί. Εγώ είχα ένα μωρό, είχα 2 παιδιά τότε, ένα παιδάκι 3,5 χρονών και ένα κοριτσάκι νεογέννητο, που ήταν περίπου 10 μηνών. Ήταν λίγο δύσκολα να λείπω από το σπίτι. Παρ' όλα αυτά, μου είπε κάποια στιγμή, και αυτό είναι που είπα στη Μερόπη, θα κάνω έκπληξη, μου είπε: δεν ξέρω αν μαθαίνεις κάτι για τη δουλειά μας. Είναι επίσης γυναικολόγος, ασχολείται επίσης με τα ίδια πράγματα με μένα. Πάντως, σίγουρα κάτι μαθαίνεις να μεγαλώσουμε καλύτερα τα παιδιά. Το οποίο ήταν για μένα πολύ, πολύ συγκινητικό και ήταν και κάτι που επίσης μου έδωσε το λόγο να συνεχίσω. Δυστυχώς έχω έρθει σε επαφή όχι με τις συγκεκριμένες γυναίκες που περιγράφει η Μερόπη στο βιβλίο, αλλά έχω βρεθεί να έρχομαι με περιστατικά αντίστοιχα, στα οποία πραγματικά αυτή η γνώση με βοήθησε. Όχι να βοηθήσω τη γυναίκα, αλλά τουλάχιστον να αντιληφθώ ποια είναι αυτή που πρέπει να παραπευθεί παραπέρα. Και τώρα έρχομαι στο βιβλίο, μετά από τα πολλά προσωπικά που σας είπα. Πιστεύω ότι αυτό το βιβλίο πρέπει να το διαβάσουν όλοι οι άνθρωποι που ασχολούνται με την μέευση, με την υποβοηθούμενη αναπαραγωγή, με την συμβουλευτική για υποβοηθούμενη αναπαραγωγή, με την κύηση, τη λοχεία και σίγουρα οι νεογνωλόγοι, για να καταλάβουν, να μάθουν και να πιστέψουν μερικά πράγματα και να επικεντρωθούν, νομίζω, οι περισσότεροι πριν να επικεντρωθούμε στον επίλογο. Δηλαδή ότι ο ρόλος μας είναι να φροντίζουμε τους ανθρώπους όταν είμαστε γιατροί. Η φροντίδα δεν είναι μόνο το σώμα. Όταν αποκόπτουμε τα 2 αυτά τμήματα του σώματος, μάλλον της ύπαρξης, το σώμα από την ψυχή, νομίζω ότι δεν κάνουμε καλή δουλειά. Και γι' αυτό για μένα είναι σημαντικό να διαβάσουμε αυτό το βιβλίο, έτσι ώστε να πιστούμε στην ομάδα και στη λειτουργία της ομάδας, δηλαδή την διεπιστημονική ομάδα. Ότι όταν οι δυνατότητες μου και οι γνώσεις μου στο να συντροφεύσω έναν άνθρωπο που σίγουρα βιώνει την κύηση ή τον τοκετό ή τη λοχεία διαφορετικά από αυτό που εμείς περιμένουμε, θα πρέπει, όταν οι γνώσεις μου και οι δυνατότητες μου σταματούν, θα πρέπει να μην έχω κανέναν ενδιασμό και φυσικά μακάρι να μπορώ να βρω κάποιον άνθρωπο, να παραπέμψω τους ανθρώπους αυτούς ένα βήμα παραπέρα και να έχουν μια ολιστική θεραπεία, η οποία πιστεύω θα βοηθήσει κυρίως στο να σταματήσει κάποια στιγμή το τραύμα. Να μην δώσουμε το τραύμα στα παιδιά μας, στα παιδιά των παιδιών μας, που συνήθως το τραύμα όταν το μεταδίδεις νομίζω είναι βαρύτερο. Γιατί αυτός που το έχει μπορεί να το διαχειριστεί, ένα μωρό που μπορεί να μην έχει τις ψυχικές δυνάμεις να το κάνει, μπορεί ο τραυματισμός να γίνει πολύ πιο έντονος και να μην μπορέσει καθόλου να το παλέψει, γιατί καταρχήν μπορεί και να μην μπορεί να το αναγνωρίσει, ως ενήλικας εννοώ. Αυτά. Μερόπη, ευχαριστώ για τη συνεργασία, ευχαριστώ και για την πρόσκληση, αλλά κυρίως για τη συνεργασία. Ευχαριστούμε πολύ, γιατί πραγματικά τα είπατε κυριολεκτικά από καρδιάς όλα. Και φαντάζομαι ότι όντως θα είναι ευγνώμονες οι επόμενες γυναίκες που αναλάβατε για το σεμινάριο που κάνατε. Τώρα ο λόγος στην κυρία Μιχαλέλη. Τι να πω εγώ τώρα. Λίγα πράγματα θα πω. Με έχετε συγκινήσει όλοι πάρα πολύ. Καταρχήν με συγκινήσατε όλοι. Ευχαριστώ όλους όσους ήρθατε εδώ σήμερα. Λυπάμαι αν ταλαιπωρήσετε. Ελπίζω νομίζω αξίζει πάρα πολύ τον κόπο. Όλα αυτά τα οποία ακούστηκαν ήταν πάρα πολύ συγκινητικά. Για να το ελαφρύνω λίγο, γιατί πραγματικά είμαι πάρα πολύ συγκινημένη, μου θύμισε λίγο την ατάκα του αγαπημένου μου ηθοποιού, του Ρόμπερτ Νίρο, στο Taxi Driver, που λέει «Are you talking to me?»
Λοιπόν, αναρωτιέμαι, χαίρομαι που έχουν γίνει τόσο ωραία πράγματα και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που πήρατε τον κόπο να μιλήσετε για τη συνεργασία μας, που για μένα είναι η πηξίδα μου και είναι ο λόγος για τον οποίο παραμένω στη χώρα αυτή. Αν υπάρχει αυτό το βιβλίο, τον πρώτο άνθρωπο που θέλω να ευχαριστήσω πραγματικά είναι τη Χριστίνα Θεοχάρη, που διάβασε το αδρό υλικό των εκδόσεων Παπαδόπουλος και μου είπε αυτό είναι ένα τέλειο βιβλίο, έτοιμο, δεν ήταν έτοιμο, αλλά νομίζω με όθησε να το γράψω και να εμπνευστώ. Δεν πήγα το καλοκαίρι διακοπές και έτσι είμαστε τώρα όλοι εδώ και εύχομαι πραγματικά να βοηθήσει, έτσι όπως το είπαν οι συνάδελφοι, νέες γενιές επαγγελματιών, γιατί για μένα ο πόνος μου μεγάλος είναι πώς δουλεύουμε στην κοινότητα. Και η αλήθεια είναι, όπως είπε και η Ελίζα, ότι αυτός ο τρόπος, αυτό το μοντέλο δουλειάς έχει αναγνωριστεί από την Παγκόσμια Ψυχαναλυτική Ένωση, ενώ στην χώρα μας δεν έχουμε τέτοιες δομές και αυτό είναι πάρα πολύ λυπηρό. Εγώ λοιπόν θα σας πω πάρα πολύ λίγα λόγια για τη δική μου διαδρομή, για το πώς φτάσαμε εδώ απόψε. Εμένα λοιπόν, αν έδινα πριν πω τη δική μου διαδρομή, θα πω ότι αν πω μια συνοπτική περιγραφή αυτού του βιβλίου, θα πω ότι είναι ένα βιβλίο για τις διαδρομές που μπορεί να ακολουθήσουν η αγάπη και η αφοσίωσή μας, σε πρόσωπα, σε όνειρα και σε σχέδια ζωής. Και είναι και ένα βιβλίο για τους καρπούς που συλλέγουμε, αν παραμείνουμε στη διαδρομή, ακόμα και όταν αυτή γίνεται δύσβατη και τρομακτική. Είναι λοιπόν και ένα βιβλίο για τις απώλειές μας και για τους μετασχηματισμούς του πόνου που νιώθουμε για αυτά που χάνουμε. Πώς μετασχηματίζουμε την αγάπη και την αφοσίωση που επενδύσαμε σε σχέδια, σε όνειρα και σε αγαπημένα πρόσωπα που ήρθαν, έφυγαν ή δεν ήρθαν ποτέ στη ζωή μας. Αυτή λοιπόν η διαδρομή που μας έφερε εδώ απόψε ξεκίνησε όντως έναν Δεκέμβριο, το Δεκέμβριο του 1967. Ήμουν 7 ετών. Στην επιστροφή από μια χριστουγεννιάτικη γιορτή στο γραφείο του πατέρα μου στον Πειραιά, μας έπιασε φανάρι μπροστά σε ένα όμορφο νεοκλασικό κτίριο που τράβηξε την προσοχή μου, γιατί διέφερε πολύ από τα γύρω συνεργεία αυτοκινήτων, τα σπίτια με κόκκινα φωτάκια και τα εργοστάσια. Τον ρώτησα λοιπόν, «Μπαμπά, τι είναι αυτό το όμορφο σπίτι?» Και εκείνος, χωρίς δισταγμό, σαν να είχε μια αποστολή να φέρει πέρας, ανέβασε το αυτοκίνητο στο πεζοδρόμιο, τράβηξε χειρόφρενο, έσβησε τη μηχανή και μου είπε «Αυτό είναι το βρεφοκομείο. Εδώ έρχονται οι μαμάδες που δεν θέλουν ή δεν μπορούν να μεγαλώσουν τα παιδιά τους. Και αυτό εκεί το κουτί που βλέπεις λέγεται βρεφοδόχος». Και μου την έδειξε. Και όταν η μητέρα, συνέχισε, τοποθετήσει το μωρό μέσα, χτυπά ένα κουδουνάκι και έρχεται από μέσα μία νοσοκόμα και παίρνει το μωρό. Αν ένα παιδί 7 ετών, που ήμουν εγώ, μπορεί να νιώσει να συντρίβεται μέσα του η βεβαιότητα που μέχρι τότε ένιωθε για την ανεφόρον αγάπη των γονέων για τα παιδιά τους και για την ασφάλεια που μπορεί να παρέχει ένα σπίτι, όλες αυτές οι βεβαιότητες, εκείνη τη στιγμή, μέσα μου, σαν ηφαιστειακή έκρηξη, συνετρίβησαν. Υπάρχουν μητέρες που δεν θέλουν τα μωρά τους. Υπάρχουν μωρά που μένουν μόνα τους στο κρυό. Και αυτή η νοσοκόμα που μου είπε ο μπαμπάς μου ότι θα έρθει να το πάρει, να το πάει μέσα, άρα και πώς θα το φροντίσει. Όταν επιστρέψαμε στο σπίτι, κλείστηκα στο δωμάτιό μου και άρχισα να γράφω ένα διήγημα. Το είπα το βρεφοκομείο. Ήταν, φαίνεται, ο προπομπός του βιβλίου που ήρθαμε να μιλήσουμε σήμερα απόψε εδώ. Όταν συνήλθα, βγήκα από το δωμάτιό μου, πήγα στον μπαμπά μου και του είπα «Σου υπόσχομαι ότι θα αφιερώσω τη ζωή μου σε αυτά τα παιδιά». Και κράτησα την υπόσχεση αυτή, καθώς τελικά όλα αυτά τα 58 χρόνια, τα 3 κατακλυσμιαία ερωτήματα που γεννήθηκαν τότε μέσα μου μπροστά στη βρεφοδόχο και την περιγραφή του σκοπού και της λειτουργίας τους, έγιναν η πηξίδα μου. Γύρω από αυτά τα 3 ερωτήματα αρθρώθηκαν τα πεδία της κλινικής και ερευνητικής ενασχόλησής μου όλα αυτά τα χρόνια, όλα αυτά που προσπάθησα να μοιραστώ μαζί σας σε αυτό το βιβλίο.
Αυτά τα 3 πεδία τα είπαν οι αγαπημένες μου συνάδελφοι και συνεργάτηδες. Το ένα είναι πώς γεννιέται, πώς οικοδομείται, ποια είναι τα εμπόδια στην εξέλιξή της και πώς μπορεί να βελτιωθεί η σχέση των γονέων με τα μωρά τους. Το άλλο πεδίο είναι πώς εκπαιδεύεται η διεπιστημονική ομάδα που πλαισιώνει τους γονείς και τα μωρά, ώστε να τους κατανοούν και να τους συνοδεύουν στο να καταστούν γονείς. Και το τρίτο, το πάρα πολύ αγαπημένο μου πεδίο, είναι τα πολύ πρώιμα, τα προλεκτικά τραύματα στα βρέφη. Και πώς μπορούμε να ξαναζωντανέψουμε ένα μωρό και μια μητέρα που έχουν χάσει τον τόνο της ζωής. Πολλά χρόνια αργότερα, όταν ήμουν πια ψυχαναλήτρια, ένας αναλυόμενός μου ήρθε με έτοιμο να μπορέσουμε να εργαστούμε πάνω στη μοναξιά που τον βασάνιζε από μικρό παιδί. Τον τρίτο χρόνο της ανάλυσης, μία ημέρα, έτσι, έφερε αυτό εδώ το λεύκομα της Βούλας Παπαϊωάννου. Χωρίς να ξέρει τίποτα για μένα φυσικά. Επιβεβαιώνοντάς μου, όπως αναφέρω και όπως αναφέρω στο βιβλίο και όπως ανέφεραν οι συνάδελφοι, το αναφέρω σε διάφορα σημεία του βιβλίου, γιατί θεωρώ ότι είναι το πιο κρίσιμο ζήτημα της σύγχρονης ψυχανάλυσης, ότι τα πολύ πρώιμα τραύματά μας αποτυπώνονται στο σώμα μας. Η ελπίδα μας είναι να συναντηθούμε, ίσως, και να συναντηθούν αυτά τα τραύματα με μια αντίστοιχη, πιο ήπια, πιο επεξεργασμένη, τραυματική εγγραφή του θεραπευτή μας και με τη βοήθειά του αυτά τα τραύματα να μπουν σε λόγια και να μετασχηματιστούν στο προσωπικό μας αφήγημα. Δεν θα είπε η Ελίζα έτσι πολύ για το ένα το μεγάλο δώρο που μου έδωσε αυτή η ζωή, που ήταν το πολύτιμο δώρο που ήταν οι σπουδαίοι μου δάσκαλοι. Άνθρωποι οι οποίοι θεμελίωσαν πραγματικά αυτούς που διαβάζουμε όλους στα βιβλία και θεμελίωσαν αυτό που ονομάζει και ανέπτυξαν τη θεωρία και την κλινική των θεραπευτικών παρεμβάσεων στην εγκυμοσύνη, την περιγεννητική και βρεφική περίοδο. Επειδή ακριβώς μου έδωσαν όλα αυτά, γι' αυτό και εγώ πιστεύω πάρα πολύ ότι μόνο μέσα από την εκπαίδευση μπορεί να έρθουν οι αλλαγές. Οι δάσκαλοι μου άνοιξαν λεωφόρους σκέψης, αναζήτησης, περιέργειας και ανοίγματος. Το άλλο δώρο ήταν και παραμένει, είναι οι σπουδαίοι μου συνεργάτες. Όλοι εσείς που ήρθατε εδώ απόψε, όλοι εσείς που είστε εδώ, μαζί ανοίγουμε πόρτες που μοιάζουν ακόμα ερμητικά κλειστές σε μια πιο ολιστική ανθρώπινη ιατρική, η οποία όταν ασκείται, όπως μας είπε η Μαριάννα Θεοδωρά, κάνει και τους γιατρούς και τους νοσηλευτές να νιώθουν ικανοποιημένοι. Αυτό το βιβλίο δεν θα μπορούσα να το έχω γράψει χωρίς εσάς, χωρίς τη συνεργασία σας, τη συνεργασία μας και τον αμοιβαίο σεβασμό και τον πολύ μεγάλο σεβασμό που έχω στη γνώση που φέρνετε και που φέρνει ο καθένας μας από την ειδικότητά του. Σας ευγνωμονώ. Μου διδάξατε κάτι που διατρέχει όλα τα κεφάλαια του βιβλίου. Στο ξεκίνημα της διαδρομής της ζωής, όταν οι άνθρωποι επιθυμούν να γίνουν γονείς ή φέρνουν στον κόσμο ένα μωρό, και στις ηλιόλουστες και στις συννεφιασμένες μέρες, έχουν ανάγκη πολύ καλά εκπαιδευμένους επαγγελματίες υγείας, οι οποίοι συνομιλούν με συνοχή και συνέχεια γύρω από το ζευγάρι, σχετικά με το σχέδιο ή την επιθυμία τους να γίνουν γονείς και τη διαδρομή που διασχίζουν για να γίνουν. Γιατί ναι, οι γονείς δεν γεννιούνται μαζί με το μωρό, γίνονται. Και γίνονται μόνο αν πλαισιωθούν, ειδικά στις μέρες μας, που έχει διαραγεί τελείως ο κοινωνικός ιστός. Αν πλαισιωθούν λοιπόν τα νέα ζευγάρια κατάλληλα από όλες τις εμπλεκόμενες ειδικότητες, γυναικολόγους, ΜΕΣ, νεογνωλόγους, επισκέπτριες υγείας. Όπως καλά ακούτε, δεν αναφέρω τους ψυχολόγους και τους ψυχαναλυτές και τους ψυχιάτρους. Διότι όταν οι επαγγελματίες πρώτης γραμμής, δηλαδή οι πρώτοι που ανέφερα, κάνουν καλά τη δουλειά τους γύρω από την οικογένεια, εμείς οι επαγγελματίες ψυχικής υγείας είμαστε σε δεύτερη γραμμή απαραίτητοι, μόνο για να στηρίζουμε τους επαγγελματίες να κάνουν αυτό που γνωρίζουν πάρα πολύ καλά, δίνοντάς τους και συνομιλώντας μαζί τους να έχουν μια συνολική εικόνα για το τι συμβαίνει την περίοδο αυτή της εγκυμοσύνης και της περιγεννητικής περίοδου, τόσο σε σωματικό όσο και σε ψυχικό επίπεδο. Αυτό ισχύει σε όλες τις εκφάνσεις, δηλαδή η αναγκαιότητα για διεπιστημονική συνεργασία, ισχύει σε όλες τις εκφάνσεις και τις διαδρομές της γονεϊκότητας, τις ευτυχείς, τις δυστυχείς και τις περιπεπλεγμένες. Αυτό που έχω προσπαθήσει να δείξω στο βιβλίο, δεν ξέρω αν το έχω καταφέρει, ελπίζω ναι, είναι ότι όποια και αν είναι η έκβαση της διαδρομής προς τη γονεϊκότητα, σημασία έχει να διατηρηθεί η επιθυμία για τη διαδρομή της ζωής, για τη δημιουργικότητα και η επιθυμία μας να φροντίζουμε και να συνδεόμαστε ουσιαστικά
με οτιδήποτε και με οποιονδήποτε σχετιζόμαστε. Με ανθρώπους, με έργα, με ιδέες. Τώρα, σε ό,τι αφορά τον τρίτο τομέα, που είναι οι πρώιμες εμπειρίες, τα πρώιμα τραύματα, οι πρώιμες θεραπευτικές παρεμβάσεις και η οικονομία της υγείας, εδώ πρέπει να σας ομολογήσω, είναι ο μεγάλος μου πόνος. Είναι η μεγάλη μου απορία γιατί απουσιάζουν ακόμη από τη χώρα μας δομές προσιτές στην κοινότητα που μπορούν να προσφέρουν ολοκληρωμένες υπηρεσίες υγείας στα ζευγάρια, στους υποψήφιους ή νέους γονείς και στα μωρά τους. Τελειώνοντας, θέλω να πω ότι υπάρχει πάρα πολύς δρόμος ακόμα που έχουμε να διανύσουμε για να κάνουμε την άσκηση όλων αυτών των κλινικών πρακτικών πιο ανθρώπινη και πιο συμπονετική. Εύχομαι το βιβλίο μου να συμβάλλει, το βιβλίο μας, να συμβάλλει στο να διανύσουμε αυτόν τον δρόμο. Δεν φτάνουν όμως μόνο ένα-δυο κούκι για να φέρουν την άνοιξη. Χρειάζονται πολλοί κούκι. Αυτό που έμαθα συνεργαζόμενοι μαζί σας στα τμήματα ιατρικώς υποβοηθούμενης αναπαραγωγής και στις μονάδες συντατικής νοσηλείας νεογνών είναι μια τεράστια αλήθεια που δεν τη μαθαίνουμε στα ψυχαναλυτικά μας βελουδένια γραφεία. Και γι' αυτό και παραμένω μαζί σας. Ακόμη και όταν χάνεται η μάχη της επιστήμης, όταν η χρήση της υπερσύγχρονης ιατρικής τεχνολογίας αποβαίνει μάταιη, αυτό που σώζει τους ανθρώπους που ήρθαν κοντά μας είναι η ανθρώπινη μας στάση. Να παραμείνουμε, όπως λέω και το γράφω και στο βιβλίο, στο ύψος του τραύματός τους. Να είμαστε παρόντες. Να τους κάνουμε να νιώσουν ότι δεν είναι μόνοι. Τι θεραπεύει τους ασθενείς μας? Το να νιώσουν ότι αυτό που τους συμβαίνει μας αφορά. Όσο αβάσταχτο κι αν είναι, εμείς μένουμε εκεί. Όσο μακριά κι αν είναι η διαδρομή, απόψε είδαμε ότι μπορεί να κρατήσει και 57 χρόνια για κάποιους, για να βρεθούν στο κέντρο της αλήθειας τους. Γι' αυτό μη σταματήστε να ονειρεύεστε. Η ελπίδα και η ονειροπόληση είναι οι μοναδικές διαδρομές που μας επιτρέπουν να συνεχίσουμε να ζούμε και να δημιουργούμε. Ευχαριστούμε πολύ για το μοίρασμα. Και σκέφτομαι, πρωτού δώσουμε έτσι και το λόγο στο κοινό, αν θα θέλατε να προχωρήσουμε λίγο περισσότερο το μοίρασμα, να μας πείτε λίγο και για τη διαδικασία της συγγραφής, η οποία φαντάζομαι ότι ακριβώς επειδή είχατε πολύ υλικό, κάποιες στιγμές θα βρεθήκατε, θα χρειάστηκε να προτάξετε κάποια θέματα περισσότερο από κάποια άλλα. Δηλαδή, είναι πολύ πυκνά τα νοήματα. Πρέπει να χρησιμοποιήσετε και αρκετή αφαιρετική ικανότητα. Οπότε, αν θέλετε λίγο να μας αφηγηθείτε λίγο πόσο θέσατε κάποιες προτεραιότητες για το πώς θα είναι η δομή του βιβλίου, ποια κρίνατε ότι ήταν πιο σημαντικά, αν κάποιες στιγμές ίσως λιποψυχήσατε και είπατε δεν μπορώ, είναι πιο επώδυνο από ό,τι περίμενα ή πιο πιεστικό. Αν θέλετε έτσι λίγο να μας πείτε, θα έχει πολύ ενδιαφέρον. Κοιτάξτε, έχω και δύο μάρτυρες εδώ, τις κόρες μου, που τις ευχαριστώ πολύ που ήρθαν από μακριά για να είναι εδώ. Εγώ γράφω από παιδί, έγραφα πάντα, έτσι. Όπως μπορείτε να καταλάβετε, ήμουνα πάντα ένα παιδί αρκετά μοναχικό και επομένως έγραφα πάρα πολύ. Γράφω λοιπόν σε όλη μου τη ζωή διάφορα πράγματα. Γράφω και διαβάζω. Τώρα, τα τελευταία χρόνια η εμπλοκή μου στα νοσοκομεία με έχει κάνει να καταλάβω ότι υπάρχουν, εκτός από την πανδημία COVID, υπάρχουν και άλλες 2-3 πανδημίες τουλάχιστον. Η πανδημία της, καταρχήν, για να μιλήσουμε για ιατρικά ζητήματα, ένα θέμα που ήταν και το πιο δύσκολο κεφάλαιο να γράψω είναι το καρκίνος και μητρότητα. Είναι κάτι που δυστυχώς με έχει απασχολήσει πάρα πολύ. Βλέπουμε όλο και περισσότερα τέτοια περιστατικά στην Κιτίδα. Και σε μια συνομιλία που είχαμε με τον κύριο Ροδολάκη, ο κύριος Ροδολάκης ήταν ο προηγούμενος καθηγητής μευτικής και γυναικολογίας στο Αλεξάνδρα, ογκολόγος. Με είχε διαβεβαιώσει ότι δυστυχώς ο καρκίνος σε γυναίκες αναπαραγωγικής ηλικίας θα αυξάνεται. Αυτό το κεφάλαιο για μένα ήταν πάρα πολύ δύσκολο να το γράψω, γιατί επειδή εγώ δουλεύω και με τους γονείς και με τα μωρά ταυτόχρονα, σε αυτές τις περιπτώσεις δεν ήξερα αν πότε ταυτίζεσαι με τον γονέα ή με τον γονέα που έχει περάσει τον καρκίνο, ποτέ με το μωρό το οποίο πρέπει να επιστρέψει στη σχέση με τον γονέα, γιατί πολύ συχνά στην Ελλάδα η Αγία Οικογένεια κάνει κάτι τραγικό,
προκειμένου να θεραπευτεί η μητέρα, απομακρύνουν το μωρό από τη μητέρα και όταν ξανασυναντιούνται είναι δύο άγνωστοι. Και επομένως έρχονται πάρα πολλές γυναίκες μετά από τη θεραπεία τους που έχουν επιβιώσει, έρχονται με τα μωρά τους και αυτό είναι κάτι εξαιρετικά σπαρακτικό, είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο και αυτό είναι από τα πιο δύσκολα κομμάτια να γράψω, αλλά ήθελα να το γράψω γιατί ήθελα να έχουμε επίγνωση ότι είναι κάτι το οποίο συμβαίνει, επειδή συμβαίνει και επιδημιολογικά είναι κάτι που θα συνεχίσει να συμβαίνει, πρέπει να μας απασχολήσει αυτό. Πρέπει να μας απασχολήσει από πάρα πολλές πλευρές και εύχομαι κάποια στιγμή να βρούμε κάποια χρήματα ή να μπορέσουμε να κάνουμε ένα ιατρείο για αυτές τις γυναίκες και για αυτά τα μωρά στο Αλεξάνδρα, δημόσιο εννοώ. Επομένως, τώρα γιατί επέλεξα τα άλλα κεφάλαια. Τα άλλα κεφάλαια, οι άλλες πανδημίες, εγώ θα έλεγα είναι ο μη διαχωρισμός. Το γεγονός δηλαδή ότι σήμερα οι άνθρωποι έχουν πάρα πολύ μεγάλη δυσκολία να διαφοροποιηθούν από τα παιδιά τους. Υπάρχει έτσι μια πολιτοποίηση και υπάρχουν πάρα πολλοί λόγοι και στο βιβλίο τους εξηγώ και θα μπορούμε να κάνουμε, πρέπει να γράψουμε άλλο ένα βιβλίο γιατί σήμερα οι γονείς δεν μπορούν να πούνε όχι, γιατί δεν μπορούν να πούνε, το βλέπουμε και στις ομάδες που κάνουμε στους παιδικούς σταθμούς, γιατί δεν μπορούν να διαφοροποιηθούν από τα παιδιά και να μπορέσει το παιδί να βγει από το ζευγάρι. Και έχουμε αυτές τις δύο, όπως είπα, πανδημίες, τους ατέρμονους θυλασμούς, τους θυλασμούς που κρατάνε μέχρι τα 2 και 5 χρόνια και τα μωρά που κοιμούνται μαζί με τους γονείς στα ίδια κρεβάτια. Με ανυπολόγιστες συνέπειες και στο βρέφος και στους γονείς και στην ερωτική του ζωή και στην οικογένεια και. Επομένως, αυτοί οι τρόποι και βεβαίως η τεράστια πίεση στο ότι μιλάμε διαρκώς για μια γονεϊκότητα και για μια μητρότητα που είναι ροδαλή και όμορφη, ενώ δεν είναι καθόλου έτσι. Οι γυναίκες σήμερα βασανίζονται πάρα πολύ και δυσκολεύονται πάρα πολύ για να αποφασίσουν καταρχήν αν θέλουν να γίνουν μητέρες. Κάποιες αποφασίζουν να μην γίνουν μητέρες, κάποιες δεν μπορούν να γίνουν μητέρες, κάποιοι μπαμπάδες, κάποιοι άντρες δεν μπορούν να γίνουν. Εν πάση περιπτώσει, αυτό που ήθελα να αναδείξω είναι ότι πρέπει να σεβαστούμε αυτή τη διαδρομή των ανθρώπων, να γίνονται ή να μην γίνονται γονείς, και για όλους τους λόγους και την ιστορία τους. Ότι πρέπει να αναδειχθεί η ιστορία και ο σεβασμός στην ιστορία των ανθρώπων που τους κάνει να κάνουν ή να μην κάνουν παιδιά. Ακούσαμε που μας είπατε για το σεμινάριο αυτό, το διεπιστημονικό, το οποίο πραγματικά έτσι με έχει εξητάρει. Θα ήθελα να είμαι σε μια γωνία και εγώ και να άκουγα. Και αναρωτιέμαι, μπορώ να φανταστώ πολύ καλά πόσο βοηθητικό είναι για έναν γυναικολόγο ή για μία ΜΕΑ η συμβολή των επαγγελματιών ψυχικής υγείας και, ας πούμε, η προσπάθεια να τους βάλουν σε έναν διαφορετικό τρόπο σκέψης και προσέγγιση των ασθενών. Αναρωτιέμαι αν αυτό είναι αμφίδρομο, αν δηλαδή και οι επαγγελματίες ψυχικής υγείας από του δυτικού τύπου που λέτε και εσείς γιατρούς έχουν κάτι να πάρουν και κατά κάποιο τρόπο, σαν να πούμε ότι ψυχή και σώμα είναι ένα παζλ και κάτι μπορεί να υπάρχει και από την άλλη πλευρά που να πάρουμε. Και αυτό το αναρωτιόμαι. Δεν ξέρω εσείς πόσο είναι ζωντανές οι μνήμες, γιατί είπατε ότι έχουν περάσει αρκετά χρόνια από αυτό το σεμινάριο. Αναρωτιέμαι αν έτσι. Κύριε Θεοδωρά, να μας πει και υπάρχουν και πάρα πολλοί άνθρωποι από το σεμινάριο που μπορούν να μας πούνε. Συνεργάτες. Υπάρχουν και άνθρωποι που το παρακολουθήσαν το σεμινάριο εδώ. Το πολύ ωραίο σε αυτό το σεμινάριο είναι ότι σε κάθε μάθημα, σε κάθε κομμάτι, μετά από τις διαλέξεις γινόντουσαν πάντα ομάδες εργασίας. Οπότε χωριζόμασταν με ανθρώπους που δεν είχαν την ίδια ειδικότητα με εμάς, ούτε την ίδια εκπαίδευση με εμάς. Και έτσι μπορούσαμε να έχουμε ανταλλαγές πληροφορίας και γνώσεων και της καθημερινότητας, που είναι πολύ σημαντικό. Και φυσικά θεωρώ ότι όσο μαθαίναμε εμείς από το κομμάτι των επιστημόνων της ψυχικής υγείας, άλλο τόσο μάθαιναν και εκείνοι από την δική μας καθημερινότητα. Και φυσικά ο καθένας μαθαίνει και από αν θέλετε, από τις ελλείψεις. Όχι μόνο από αυτό που του λες, αλλά και από αυτό που δεν του λες. Γιατί πολλές φορές, παραδείγματος χάρη, είχαμε ανθρώπους που ασχολούνταν με την ψυχική υγεία, ήταν ψυχολόγοι και είχαν και εκείνοι αποκρισταλωμένες απόψεις για το πώς πρέπει να γίνονται τα πράγματα, ενώ στην πραγματικότητα αυτή δεν ήταν η αληθινή πρακτική. Δηλαδή, πολλές φορές μας λέγανε για περιστατικά γυναικών που είχαν έρθει
και μιλάγανε για έτσι, μια άσχημη συμπεριφορά από την πλευρά των γυναικολόγων, για κάτι καθημερινό, το οποίο όμως όταν μιλάς με έναν γυναικολόγο ή με μία ΜΕΑ, καταλαβαίνεις ότι ο άνθρωπος που κάνει τον τοκετό δεν έχει άλλη δυνατότητα. Ίσως η δυνατότητά του να το εξηγήσει καλύτερα ή να προσπαθήσει να καταλάβει τι περιμένει η επίτοκος από εκείνον και να μπορέσει να το διαμορφώσει. Αλλά η πρακτική αυτή καθεαυτή δεν ήταν λαθασμένη, επειδή κάποιον τον ενοχλεί. Οπότε νομίζω ότι μαθαίναμε και από αυτά. Και το σημαντικό είναι να ξέρεις τι δουλειά κάνει ο άλλος. Δηλαδή, όπως εμείς ξέρουμε ότι κάνουμε αυτό και αυτό, πρέπει να ξέρουμε τι μπορεί να προσφέρει σε αυτή μας τη λειτουργία και η ειδικότητα των άλλων επαγγελματιών, έτσι ώστε να μπορούμε, εισαγωγικά το βάζω, μάλλον δεν θα το βάζω εισαγωγικά, θα το πω σωστά, να τους αξιοποιήσουμε. Δεν πήγα να πω να το χρησιμοποιήσουμε, δεν είναι χρήση, είναι η αξιοποίηση. Να αξιοποιήσουμε αυτή τη γνώση. Απλά πολλές φορές, μένοντας στο καβούκι μας και σε αυτό που μαθαίνουμε να κάνουμε, το κάνουμε όλο και καλύτερο και δεν έχουμε χρόνο να συναναστραφούμε με άλλες ειδικότητες. Νομίζω ότι δεν είναι μόνο οι ειδικότητες της ψυχικής υγείας. Ναι. Αυτές είναι η κοινωνική λειτουργία, είναι οι επισκέπτες υγείας που, αν ρωτήσετε τους περισσότερους γιατρούς, δεν ξέρουν τι δουλειά κάνουν αυτοί οι άνθρωποι. Αυτό είναι αλήθεια. Νομίζω ότι μεταξύ σας οι ειδικότητες των γιατρών δεν έχετε πάντα καλή επικοινωνία. Εμείς έχουμε μια. Είναι τελείως διαφορετική επικοινωνία με την γνώση του τι κάνεις. Δηλαδή, μπορεί κάποιος να νομίζει ότι ο ψυχολόγος απλά πάει και βοηθάει τον ψυχικά ασθενή, που δεν είναι αυτό. Πολλές φορές. Ίσως αξίζει τον κόπο να δώσουμε το λόγο. Σαφώς. Να μας πούνε όσοι έχουν την εμπειρία. Ποιος την κάνει. Ωραία, κυρία. Είχα τη χαρά και την τιμή να διαβάσω το βιβλίο της Μερόπης Μιχαλέλη, «Διαδρομές γονεϊκότητας». Δεν είμαι ειδική επιστήμον, δεν είμαι ψυχίατρος, ψυχολόγος, γιατρός. Το βιβλίο της Μερόπης το προσέγγισε όπως κάθε βιβλίο. Αυτό είναι μέρος της ειδικότητάς μου ως δημοσιογράφου για θέματα τέχνης και πολιτισμού και για το βιβλίο. Ξεκίνησα λοιπόν να διαβάζω τις διαδρομές γονεϊκότητας με το ενδιαφέρον και την απαντοχή που έχω πάντα για το τι προσφέρει ένα βιβλίο και πού θα με οδηγήσει. Χωρίς προσωπικό ενδιαφέρον για το περιεχόμενο, εκτός από το γεγονός ότι μιλούσε για ένα κεντρικό ζήτημα της ανθρώπινης ύπαρξης. Όμως το βιβλίο με ξεπέρασε. Όχι μόνο γιατί το απόλαυσα, όχι απλά επειδή με συγκίνησε, αλλά γιατί τελικά με αφορούσε και προσωπικά. Ένα βιβλίο, όπως κάθε έργο τέχνης, διαθέτει μορφή και περιεχόμενο. Για το περιεχόμενο του βιβλίου μιλήσανε εδώ πολύ σημαντικοί άνθρωποι σήμερα. Μίλησαν για το τι σημαίνει αυτή η μέγιστη απόφαση να γίνεις ή να μην γίνεις γονέας. Γιατί η πορεία αυτή είναι, όπως λέει και η Μερόπη, μια πορεία αγάπης, αγωνίας, ανατροπών, ενίοτε και μίσους από το γνωστό και το οικείο στο άγνωστο, που μας τρομάζει, μας πονά και μας πληγώνει. Η απόφαση της συγγραφέως να ασχοληθεί με ένα τέτοιο θέμα είναι και αυτή μια περιπέτεια, ιδιαίτερα στην εποχή μας, όπου οι επιπτώσεις πολύμορφων και πολλαπλών κρίσεων στον κόσμο και στη χώρα είναι τεράστιες και ακραίες. Οι άνθρωποι, κυρίως οι νέοι άνθρωποι που σκέφτονται την οικογένεια, ζουν σε ένα ναρκοπαίδιο συναισθημάτων, σκέψεων, φόβων. Ζούμε σε μια μεγάλης διάρκειας περίοδο βίας, από την κορφή, κατά κύριο λόγο, ως τη βάση της κοινωνικής δομής. Η Μερόπη Μιχαλέλη διαπραγματεύεται τα ευαίσθητα αυτά θέματα με επιστημονική επάρκεια, ακρίβεια, οργανωμένη γνώση, βάθος. Αυτά άλλωστε περιμένεις από ένα επιστημονικό βιβλίο. Τι δεν περιμένεις και μάλιστα σε τόσο μεγάλο βαθμό? Να διαθέτει λογοτεχνική δεινότητα και κυρίως απέραντη αγάπη. Το βιβλίο είναι γεμάτο τρυφερότητα. Τα αντικείμενα της μελέτης της Μερόπης Μιχαλέλη δεν είναι νούμερα, θεωρίες, όργανα έρευνας. Είναι άνθρωποι, σάρκα, οστά, αίμα, ψυχή. Υπάρχει μία έντονη συναισθηματική φόρτιση που δονεί.
Έτσι γίνεται ένα βιβλίο οικείο φιλικό στον αναγνώστη, όχι μόνο στους ειδικούς, αλλά σε όλους. Κυρίως σε όσους αναφέρεται, γιατί δεν περιγράφει απλά, ούτε επισημαίνει μόνο, αλλά σκιαγραφεί την ανθρώπινη συνείδηση, όπου οι παραδόσεις και παραδοχές του παρελθόντος δύσκολα ξεπερνιούνται και εύκολα παρασύρουν σε επαναλήψεις λαθών, όπου η εξέλιξη της επιστήμης, οι διευρυμένες γνώσεις, δεν γίνονται μέρος της κρατικής μέριμνας και συχνά αξιοποιούνται για κερδοφορία. Η συγγραφέας, ξεφεύγοντας η ίδια από την ασφάλεια της πεπατημένης και παίρνοντας ρίσκα, οδηγεί τον αναγνώστη καταρχάς να ακούσει με αυτιά, με μυαλό και με καρδιά. Αναφέρθηκα στη λογοτεχνική δυνότητα που υπάρχει στο βιβλίο. Γλώσσα πλούσια, χυμώδη, ζωντανή. Και μία ιδιαιτερότητα. Η Μερόπη γράφει με το θέατρο στο πίσω μέρος του μυαλού της. Απευθύνεται πρόσωπο με πρόσωπο στον αναγνώστη, σαν σε θεατή, και κατορθώνει, όπως συμβαίνει και στο θέατρο, με το θεατρικό της μονόλογο να τον καταστήσει ευάλωτο, γιατί κάθε άνθρωπος όταν βρίσκεται απέναντι στα μεγάλα θαύματα της γονεϊκότητας είναι ευάλωτος, και να τον συγκινήσει, να τον πείσει να την ακούσει, να την ακολουθήσει. Τέλος, σε ό,τι αφορά το ότι το βιβλίο δεν με αφορά προσωπικά. Αυτό ανετράπη ολοκληρωτικά. Αποδείχθηκε ότι με ενδιέφερε όχι απλά γενικά ως γνώση, αλλά και απολύτως προσωπικά. Και αυτό με εξέπληξε, γιατί εγώ δεν είμαι μητέρα. Από απόφαση δική μου και του συντρόφου μου. Δεν θέλησα να κάνω παιδιά και δεν έχω μετανιώσει ποτέ για την απόφασή μου αυτή. Το περιβάλλον μου αποδέχτηκε αυτή την απόφαση χωρίς δισταγμό. Είχα τη τύχη οι γονείς μου να μου προσφέρουν τεράστια αποθέματα αγάπης και συναισθηματικής υποστήριξης. Να με επιτρέψουν να γίνω αυτό που ήθελα. Το κοινωνικό περιβάλλον δεν ήταν βέβαια το ίδιο ανεκτικό πάντα. Πολύ γρήγορα όμως σταμάτησα να προσπαθώ να πείσω. Δεν είχε νόημα. Ήμουνα χαρούμενα με τη σχέση μου με τον σύντροφό μου και με τη ζωή μου. Αγαπούσα και αγαπώ τα παιδιά. Είχα την τύχη να έχω δουλέψει με παιδιά, εφήβους και νέους στη δουλειά μου και διατηρώ μοναδικές σχέσεις μαζί τους. Είμαι δίπλα τους πάντα, κυρίως με τα δύο ανήψια μου. Όμως η ίδια, όπως είπα, δεν θέλησα να γίνω μητέρα. Τι ιδιαίτερο βρήκα λοιπόν στο βιβλίο που με αφορά τόσο, εμένα και όσους σαν και εμένα. Η συγγραφέα νοιάζεται και για αυτές τις περιπτώσεις. Και νοιάζεται είναι η σωστή λέξη. Το βιβλίο της είναι δείγμα εκτός των άλλων δημοκρατίας και ευρύτητας σκέψης. Δεν στηρίζει την απόφαση να γίνει κάποιος γονιός, ούτε και την αντίθετη απόφαση. Στηρίζει και υπογραμμίζει τη σημασία να είναι κάποιος σίγουρος για την απόφασή του και να ζει ελεύθερος με τα πιστεύω του. Να μην παρασύρεται ούτε από προκαταλήψεις, ούτε από εκμετάλλευση, ούτε από επιβολή απόψεων, αλλά μόνο από τα θέλω του. Και αυτό είναι που κάνει το βιβλίο και τη συγγραφέα του τόσο σπουδαία και γι' αυτό και προσωπικά την ευχαριστώ. Κάποια ερώτηση από εσάς? Καλησπέρα. Αν ο σύγχρονος γονέας είναι κοινωνική καταξίωση ή εσωτερική ανάγκη. Αν αυτό το αναφέρετε στο βιβλίο σας ή αν... Ναι, το αναφέρω. Όταν μου το διαβάσετε, ναι. Θα λάβετε εκτενή απάντηση, εμπεριστατωμένη. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Καλά. Μπορώ να πω κάτι? Λίγο σε σχέση με αυτό που ακούσαμε τελευταία.
Νομίζω, είναι ωραίο να ακολουθούμε τα θέλω μας. Νομίζω όμως και το βιβλίο το αναδεικνύει αυτό, ότι ειδικά στη σύγχρονη εποχή δεν ξέρουμε πολλές φορές ποια είναι τα θέλω μας. Και εκεί είναι που χρειαζόμαστε να μπορούμε να έχουμε συνομιλητές. Το λέω λίγο σε σχέση με αυτό που μας είπατε. Ευχαριστώ. Είναι... μετά την περίοδο του COVID, με την μη προετοιμασία της μητέρας αυτών των παιδιών, αλλά και του πατέρα για το γονεϊκό ρόλο και τη σύγχυση που επικρατεί ανάμεσα και γενικότερα μέσα στις διάφορες και διαφορετικές θεωρίες και το φλέγον θέμα βέβαια που θίγεται, κυρία Μιχαλέλη, το θέμα του ορίου, το οποίο πρώτο τοποθετείται στην διαφοροποίηση του βρέφους ή μάλλον του γονέα από το βρέφος, ακόμα και με την τοποθέτησή του στην κούνια το βράδυ, για να κοιμηθεί και να βρεθεί με τη μαμά την άλλη μέρα το πρωί. Είναι ίσως ένα θέμα που θα μπορούσε να μελετηθεί. Νομίζω ότι μέσα στο βιβλίο υπάρχει ένα κεφάλαιο που μιλάει πάρα πολύ για τη διαφοροποίηση. Αλλά υπάρχει μία έννοια, την οποία μας έχει διδάξει η ψυχοσωματική σχολή των Παρισίων, που είναι η λογοκρισία της ερωμένης. Νομίζω ότι κανένας καλύτερα από τον Λεόν Κρεσλέρ, που έχει εισάγει αυτή την έννοια της λογοκρισίας της ερωμένης, δεν έχει αναδείξει αυτή την αναγκαιότητα, και η οποία είναι και μία βιολογική, αλλά και μία ψυχική αναγκαιότητα, να διαχωρίζονται οι γονείς από το βρέφος και το βρέφος από τους γονείς μετά τον 4ο μήνα της ζωής. Εκεί συντελείται κάτι, αυτό το οποίο ονομάζει ο Κρεσλέρ, ο Μισελ Φαν, που λέγεται λογοκρισία. Αυτό που συντελείται λοιπόν γύρω στον 4ο με 5ο μήνα, είναι ότι η μεν μητέρα, καλώς όχρον των πραγμάτων, πρέπει να επιστρέψει σε πράγματα τα οποία την ενδιαφέρουν, όπως είναι η σύντροφός της, η ερωτική της ζωή, τα επαγγελματικά της ενδιαφέροντα, σε περίπτωση που δεν έχει σύντροφο. Και αυτή είναι η πρώτη απογοήτευση για τον άνθρωπο, η οποία όμως θεμελιώνει αυτό το οποίο λέμε, τώρα μην σας μπλέξω με έννοιες ψυχαναλυτικές, αυτό που λέμε πρωτογενή αερογόνο μαζοχισμό, που η δασκάλα όλων μας όσο είμαστε εδώ ψυχαναλυτές, η Άννα Υποταμιάνου, έλεγε ότι είναι ο πυρήνας της ψυχικής μας ζωής. Ο πυρήνας της ψυχικής μας ζωής είναι αυτή η ιστορική στιγμή που δεν ξέρουμε ακριβώς πότε τοποθετείται, αλλά είναι τότε που μπορεί το βρέφος, το οποίο έχει ικανοποιηθεί για αρκετό χρονικό διάστημα από τη μητέρα, τους προηγούμενους λοιπόν μήνες, έχει εγκαταστήσει μέσα του με μια μεγάλη βεβαιότητα ότι κάθε φορά που έχω μια δυσχέρεια κάποιος θα έρχεται να με ικανοποιεί, αλλά είναι σε θέση πια να μπορεί να περιμένει. Γιατί είναι σε θέση να μπορεί να φανταστεί αυτή την ικανοποίηση. Να μπορεί να φανταστεί ότι κάποιος έρθει να το βγάλει από αυτή τη δυσχέρεια. Όταν λοιπόν συμβαίνει αυτή η ιστορική στιγμή, που είναι γύρω στον 4ο με 5ο μήνα, στην εποχή μας, οι γονείς αυτό δεν το επιτρέπουν να γίνει. Δεν το επιτρέπουν να γίνει, διότι δεν επιτρέπουν, βάζουν πάρα πολύ πραγματικότητα. Τώρα θέλουμε ένα ολόκληρο συνέδριο για να τα εξηγήσουμε αυτά. Προσπάθησα όσο πιο συνοπτικά μπορούσα, γιατί αυτό είναι από τα πιο δύσκολα κεφάλαια και της ψυχανάλυσης. Οπότε, έτσι κι αλλιώς, αυτό είναι κάτι που με διάφορες θεωρίες περί συγκοίμησης και θυλασμών που δεν τελειώνουν κτλ., παραβιάζεται αυτή η θεμελιώδης, αυτό το πάρα πολύ σημαντικό στάδιο στην ψυχική ανάπτυξη του ανθρώπου. Η ικανότητά μας να αντέχουμε, η ικανότητά μας να αντέχουμε μικρές ποσότητες στρες, η ικανότητά μας να μπορούμε να περιμένουμε, εδραιώνονται αυτή τη στιγμή, αυτή την περίοδο. Όταν λοιπόν δεν γίνει αυτό και παραταθεί αυτή η αδυναμία να μπουν όρια και ουσιαστικά να πούμε ότι εσύ είσαι εδώ, εγώ είμαι εκεί, τότε ούτε οι γονείς γίνονται ενήλικα υποκείμενα, ούτε και το μωρό όμως ποτέ μπορεί να υποκειμενοποιηθεί.
Με αποτέλεσμα αυτό σταδιακά, εντάξει τώρα υπεραπλουστεύω, αλλά αυτή η διαδικασία της μη διαφοροποίησης δεν επιτρέπει να γίνουν πραγματικές ενήλικες σχέσεις. Σχετιζόμαστε ενήλικα όταν μπορούμε να πούμε εσύ θες αυτό, εγώ θέλω αυτό, μπορούμε και συνυπάρχουμε έστω και να έχουμε διαφορετικές επιθυμίες. Αυτό είναι μια ενήλικη σχέση. Ο πολτός, η πολτοποίηση, το κάνουμε τα ίδια, το δεν διαχωριζόμαστε ποτέ, οδηγεί μετά, μέσα, περνώντας και από άλλα στάδια, στη βία, την αχαλήνωτη βία. Αυτό πάλι θα κάνω μνήα της Ποταμιάνου, που έλεγε τις αχαλήνωτες διαγέρσεις. Οι αχαλήνωτες διαγέρσεις αυτές οι οποίες βλέπουμε είναι γιατί δεν έγινε η διαφοροποίηση εγκαίρως, λέγοντας στο παιδί τώρα εσύ θα μείνεις μόνος σου και εμείς έχουμε δουλειές να κάνουμε. Ένα άλλο θέμα, και θα τελειώσω εδώ, είναι ότι δεν έχουμε ακόμα καταλάβει πόσο μεγάλο κακό έχουν κάνει, υπάρχει μέσα στο βιβλίο το ανάλογο κεφάλαιο, τα μωρά που μεγαλώσανε στον κόσμο με τις μάσκες. Διότι, όπως ξέρετε, το κάτω μέρος του προσώπου μας ενημερώνει για τα συναισθήματα του συνομιλητού μας. Λοιπόν, τα μωρά τα οποία μεγάλωσαν έτσι, επί COVID και μετά τον COVID, είναι μωρά που έβλεπαν κόσμο και δεν μπορούν να διακρίνουν τα συναισθήματα. Δεν ξέρουν αν ο άλλος είναι χαρούμενος, λυπημένος, θυμωμένος. Ζούμε καταστάσεις κάθε χρόνο και ειδικά όντως, εγώ που είμαι νηπιαγωγός και έχω τετράχρονα, πεντάχρονα και βλέπουμε κάθε χρόνο, όχι μόνο, έχουμε παιδιά που είναι στα 5 και δεν τα έχουν, δεν είναι πιο 5 μήνες. 5 χρόνια και φοράνε πάντα, τους φοράνε σπάνα στο σπίτι, μη σας πω του ζώου, δηλαδή είναι 25 χρόνια εκπαιδευτικός, τα τελευταία χρόνια και όντως και τα παιδιά πιο ανώρημα είναι, συναισθηματικά. Κάθε χρόνο, και ειδικά τώρα μετά το COVID, όντως είναι πολλαπλά τα παιδιά. Έχω 10 προνήπια, σχεδόν δεν μιλάει κανένα. Καθαρά. Κανένα. Είναι μωρά. Συναισθηματικά είναι πίσω και δεν είναι γιατί πλέον, επειδή είναι μεικτά τα τμήματά μας πολλά χρόνια τώρα. Δηλαδή είναι πάνω από 10 χρόνια που είναι μεικτά. Δεν είναι τώρα το έχουμε αναλάβει τετράχρονα. Είναι πολύ μεγάλη και το βλέπεις σε συζητήσεις που κάνουμε και με εκπαιδευτικούς και από άλλες περιοχές, όχι εγώ που στο κεντρικό τομέα. Αλλά κάθε χρόνο και ειδικά μετά τον COVID βλέπουμε πόσο κοινωνικοσυναισθηματικά και ψυχοσυναισθηματικά τα παιδιά βρίσκονται πολύ, πολύ πίσω. Αναλαμβάνουμε το Σεπτέμβρη μωρά. Όχι παιδιά που έχουν βάσει του Πιαζέ και όλων των υπολείπων σε κάποια στάδια κατακτήσει πράγματα. Σχεδόν φέτος είναι η πρώτη μου φορά που σχεδόν όλα μου τα προνήπια δεν έχουν, πέρα από ένα, δεν έχουν κατεκτημένο τίποτα. Γι' αυτό σας λέω και μαθαίνουμε τυχαία εμείς ο κοινωνικός λειτουργός για πάμε στο σπίτι, για καμία αυτενέργεια, άλλα παιδιά χωρίς κανένα όριο και το πράγμα χειροτερεύει με τα χρόνια. Οι γονείς είναι νέοι. Εύχομαι όλα αυτά τα οποία συζητάμε να πάνε εκεί που πρέπει να πάνε. Διότι όταν αντιμετωπίζουμε τη βία από την εφηβεία και μετά δεν κάνουμε απολύτως τίποτα. Νομίζω πρέπει να διοργανώσουμε πολλές παρουσιάσεις, κυρία Θεοχάρη. Αλλά, ναι. Ποιος θέλει να όχι τόσο καινούργια, είναι κάποια χρόνια για την υιοθεσία και την αναδοχή και όλα αυτά τα περίφημα ταιριάσματα που έρχονται και τους υποψήφιους να μας ρωτάνε όταν ένα παιδί έχει τραύματα. Ποια είναι η πρόγνωση, θα τα καταφέρει να προχωρήσω σε μια μεγαλύτερη ηλικία. Γιατί τα παιδιά που έχουμε διαθέσιμα, το λέω έτσι, ακούγεται λίγο άκομψο, είναι λίγο μεγαλύτερης ηλικίας. Δυνατά μόνο για να σας ακούμε. Μου φάνηκε να απαντά ακριβώς αυτό που χρειάζομαι να λέω σε αυτούς τους ανθρώπους. Είναι το κομμάτι που εισάγεται την έννοια του ευάλωτου. Η εμπειρία έχει δείξει ότι τα βρέφη εξελίσσονται διαφορετικά, ακόμα και αν εκτεθούν στους ίδιους παράγοντες κινδύνου. Τούτο γίνεται διότι η ευαισθησία ή η ανθεκτικότητα των βρεφών στην αποδιοργανωτική επίδραση ορισμένων παραγόντων δεν είναι ίδια. Γνωρίζουμε όλοι παραδείγματα παιδιών που έχουν εκτεθεί σε πολύ έντονα παθογόνους παράγοντες και μπόρεσαν να αντέξουν και να μην αποδιοργανωθούν ψυχικά.
Την καλύτερη λοιπόν προγνωστική ένδειξη αποτελούν αφενός μεν η δυναμική αλληλεπίδραση των ικανοτήτων του παιδιού και της οικογένειας που θα το υποδεχτεί, αλλά και οι ικανότητες τους να μετασχηματίζουν τους παθογόνους παράγοντες σε μια νέα εγγραφή που θα επιτρέψει να απελευθερωθούν οι δυνατότητες τους, να εξελιχθούν και να μεταβούν σε μια νέα συνθήκη ισορροπίας. Εγώ αυτό θα το κάνω σημαία, κυρία Μιχαλέλη, και σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, Ελευθερία. Κάποιος άλλος? Η κυρία Δαλιάνη. Θα ήθελα και εγώ όχι να ευχαριστήσω από καρδιά τη Μερόπη Μιχαλέλη. Η διαδρομή, είμαι ΜΕΑ, εργάστηκα στο Μευτήριο Έλενα για περίπου 35 χρόνια και είχα την ευλογία, γιατί ευλογία το θεωρώ, να συναντήσω πολύ νωρίς τη Μερόπη Μιχαλέλη και πάντα το λέω, είναι λίγο αστείο αυτό, μου τη σύστησε κάποια καθηγήτρια με την οποία δεν είχα καθόλου καλές σχέσεις και δεν τη χώνευα και ίσως να μην με χώνευε και καθόλου. Όμως τελικά από όλους τους ανθρώπους μπορούμε να πάρουμε κάτι. Είχα λοιπόν την ευλογία να τη συναντήσω πολύ νωρίς και αυτό δεν θα συζητήσω ως άνθρωπο και ας πούμε το πρακτικό κομμάτι, ως επαγγελματία υγείας, με βοήθησε πάρα πολύ. Κάναμε πάρα πολλά προγράμματα στο Μευτήριο Έλενα, στο Ίδρυμα Βρεφών Μητέρα, τα μετέπειτα προγράμματα που αναφέρθηκαν εδώ, πολλά, την Κοιτίδα, όλα αυτά. Μπορεί να βλέπουμε πως είμαστε πίσω, αλλά επειδή τα τελευταία 3-4 χρόνια είμαι συνταξιούχος και κάνω έτσι έναν απολογισμό, βλέπω πως πάρα πολλά πράγματα έγιναν, προχωράμε, δεν πρέπει να το αφήσουμε, δεν πρέπει να το αφήσουμε καθόλου και πρέπει να συνεχίσουμε, γιατί για μένα αυτά τα εργαλεία ήταν το όπλο, έτσι, ήταν αυτό που είχα για να μπορέσω να δουλέψω αυτά τα 35 χρόνια κάτω από συνθήκες πολύ ιδιαίτερες αυτές του νοσοκομείου και θεωρώ πως πρέπει να κάνουμε ό,τι μπορούμε, ο καθένας από τον τομέα που βρίσκεται, για να εντάξουμε, ίσως όχι από πάνω προς τα κάτω, γιατί μάλλον δεν είναι πολύ εύκολο στην Ελλάδα, ο καθένας στο χώρο του να κάνει κάτι. Θα δώσει πολύ μεγάλη ανακούφιση και σε εμάς ως επαγγελματίες, αλλά και στους γονείς που έχουμε κοντά μας αυτή την περίοδο. Μερόπη, ευχαριστώ από καρδιάς. Γεια σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το φανταστικό πάνελ, για τις γνώσεις σας, για τις συμβουλές σας και ανυπομονώ να διαβάσω το βιβλίο σας εις βάθος. Έχοντας τελειώσει το δακτορικό μου στην Αγγλία, έχω έρθει σε επαφή με αρκετούς Άγγλους όπου το φαινόμενο του boarding school, οικοτροφία, είναι πολύ συχνό. Ήθελα να ρωτήσω ποια είναι η άποψή σας για τα οικοτροφία και την επίδρασή τους στην ψυχοσύνδεση και στην ψυχοσυναισθηματική ανάπτυξη των παιδιών. Ευχαριστώ πολύ. Λυπάμαι, δεν έχω καμία άποψη, πραγματικά δεν έχω, γιατί δεν έχω εργαστεί ποτέ. Δηλαδή, εξ κατέντρα, εγώ δεν λέω λόγια. Εγώ είμαι άνθρωπος της πράξης. Ειλικρινά λυπάμαι να σας απογοητεύω, αλλά δεν έχω άποψη για τα boarding schools, γιατί ποτέ δεν... Δηλαδή, δεν έχω προσωπική εμπειρία. Να το συζητήσουμε όμως. Πολύ ευχαρίστως, δεν έχω όμως άποψη. Ποιος άλλος είναι? Πόσους ακόμα μπορούμε να πάρουμε ερωτήσεις, κυρία Θεοφάνη? Λίγο ακόμα. Λοιπόν, η κυρία μας. Καλησπέρα. Εγώ θα σας μιλήσω σαν πρώτη θεραπευόμενη της κυρίας Μιχαλέλη. Πάνε πολλά χρόνια βέβαια, πριν μια 20ετία, όταν πρωτοπήγα, πριν 20-25 χρόνια, σε μια δύσκολη φάση της ζωής μου. Μέσα σε όλα που είπαμε,
μου είπε, τη ρώτησα, λέω, θέλω να λύσω ένα από αυτά. Μου λέει, γιατί ήρθατε εδώ, ξέρω εγώ, είπαμε το ένα, το δεύτερο, το τρίτο. Λέω, κοιτάξτε, ενώ τα πάω πάρα πολύ καλά με τα παιδιά και έχω μεγαλώσει και την μικρή μου την αδερφή και τα νύψια μου και δεν έχω καμία επιθυμία να κάνω παιδί. Μου είπε σταδιακά, με τον απότομο, με τον εντελώς, ξέρετε, γλυκό τρόπο της κυρίας Μιχαλέλη, αλλά που είναι κοφτήρι, τρία πράγματα. Το ένα μου λέει, προφανώς δεν είχατε ευτυχισμένοι παιδί, δεν ήσασταν ευτυχισμένοι σαν παιδί και δεν θέλετε να το επαναλάβετε σε έναν άλλο. Δεύτερον, αγαπάτε τα παιδιά από τη θέση του παιδιού και όχι από τη θέση του ενήλικα, άρα του υπεύθυνου που θα αναλάβει την ευθύνη του άλλου. Και τρίτον, το ζήτημα της επιθυμίας. Αυτό που είπατε τώρα, που είναι μέσα στο βιβλίο, έτσι μια ματιά που το έριξα, δεν το έχω διαβάσει. Και μου φαίνει παράδειγμα ότι όποιος επιθυμεί πολύ κάτι, θα το κάνει, θα το καταφέρει. Για παράδειγμα, είχε γίνει ένας σεισμός, δεν ξέρω κι εγώ πού, μου είπε τότε, πριν 25 χρόνια σας λέω, και κάτω από τα χαλάσματα, δεν ξέρω για πόσες μέρες, ήταν μια μητέρα με ένα μωρό στην αγκαλιά. Για να μπορέσει να σώσει το παιδί της, έκοψε το δάχτυλό της και του έδινε να βυζάξει το χέρι με το αίμα της δηλαδή, για να μπορέσει να επιβιώσει αυτή η θέληση για ζωή, η θέληση, και όντως τους βρήκαν ζωντανούς. Αυτό σημαίνει επιθυμία. Ψάξτε να βρείτε, γιατί δεν έχετε αυτή την επιθυμία, να δουλέψουν πάνω σε αυτό. Εν πάση περιπτώσει, ήταν πάρα πολύ σημαντικό να αποδραματοποιεί τις καταστάσεις και να σε φέρνει σε μια θέση κατανόησης της ζωής σου, με τα καλά και τα κακά, χωρίς αυτό να δραματοποιείται ιδιαίτερα από τη μία πλευρά, να φεύγουν οι περιττές ενοχές και όλη αυτή η ιστορία. Και τα είπα κάτω, το κοινωνικό εμένα δεν με αφορούσε ποτέ, όλα τα υπόλοιπα, τα προσωπικά. Και να μην είσαι έρμεο της τύχης. Εγώ είμαι κακότυχη που λένε οι γυναίκες. Αυτό δεν είναι θέμα κακοτυχίας. Είναι πόσο την επιθυμία τη δούλεψε κτλ. Επίσης, το άλλο σημείο το οποίο ήταν συγκινητικό, αυτή την ιστορία με το. Και μέσα σε όλα αυτά, τώρα μέσα στους χρόνους, στους ατελείωτους, καταλαβαίνετε, μου είπε και αυτή την ιστορία με τη βρεφοδόχο. Έτσι, σαν παράδειγμα. Πήρε βραβείο το διήγημά μου από τον Ιαννό για τη Φιλιό που στηριζόταν. Δηλαδή το μετέφερα στην Πάτρα, βέβαια, στο βρεφοκομείο της Πάτρας, αλλά ήταν η δική σου ιστορία, Μερόπη, και νομίζω ότι αυτή η μετατροπή, η αισθητικοποίηση δηλαδή του τραύματος, νομίζω ότι είναι θεραπευτική. Ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα και θα διαβάσω εδώ το Η κυρία Ζγουραμάλη, Θερμά συγχαρητήρια. Να βγάλω τη μάσκα, είπαμε για τον COVID που έχουμε. Λοιπόν, θερμά συγχαρητήρια στην κυρία Μιχαλέλη και σε όλο το πάνελ. Είχα και εγώ την τύχη να γνωρίσω την κυρία Μιχαλέλη 3-4 δεκαετίες πριν, στο Ίδρυμα του Ξιάντη, τότε που έκανε την διατριβή της. Εγώ θέλω λίγο, θα τοποθετηθώ σε κάτι. Εγώ είμαι παιδίατρος και νομίζω ότι λείπει από την εκπαίδευση των παιδιάτρων η συναισθηματική προσέγγιση και του βρέφους και της μάνας. Πάλι ο παιδί στο σπίτι βλέπει τη μάνα που έχει καταθλιπτικά στοιχεία, είδηση δεν παίρνει. Και του ζευγάρι. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Μιχαλέλη. Μια τελευταία τοποθέτηση. Κάποιος, ποιος θα... Γεια σας. Εγώ είχα την τύχη και την ατυχία να γνωρίσω την κυρία Μιχαλέλη πολύ πρόσφατα. Λέω ατυχία γιατί αν την είχα γνωρίσει όταν ήμουν έγκυος στα δύο μου παιδιά, που τώρα είναι έφηβοι, αγόρια, πολλά πράγματα μπορεί να ήταν πολύ διαφορετικά. Είχα όμως την τύχη να την γνωρίσω τώρα, σε μια επαγγελματική φάση της ζωής μου. Εγώ ασχολούμαι με την πρώιμη παρέμβαση σε οικογένειες με παιδιά με πολλαπλές αναπηρίες. Άρα, και αυτό που έχω εισπράξει είναι ότι ενώ όλες οι παροχές κρατικές και μη, ότι όλες οι παροχές κρατικές και μη στους γονείς έχουν ένα στοιχείο βίας και εξαναγκασμού, γιατί παραβλέπουν τελείως όλες αυτές τις έννοιες που αναφέρατε και οι οποίες ήταν για μένα κάθε λέξη που λέγατε ήταν συγκλονιστική κατά τη διάρκεια της ομιλίας όλων σας. Το θέμα της φροντίδας, της αγάπης, η σκηνή με το βρέφος, που απευθύνεται κάποιος στο βρέφος και του λέει πόσο η μαμά του αγαπάει, εγώ εκείνη την ώρα το βίωσα σαν το πιο απελευθερωτικό πράγμα που μπορεί κάποιος να πει σε μία μαμά, η οποία γνωρίζει ότι η συνθήκη η οποία έχει μπροστά της
είναι αμφιβόλου εξέλιξης με πολύ σοβαρές πιθανότητες αρνητικές. Αυτή τη δύναμη, λοιπόν, δεν τη βρίσκουμε σε καμία παρέμβαση, κανενός τύπου, σε οποιαδήποτε φάση που οι γονείς πρέπει και οφείλουν να υποστηριχτούν. Εύχομαι πραγματικά να ευωδώσει κάποια συνεργασία μεταξύ μας. Είναι σαν να κρατάτε το κλειδί με το μυστικό, το οποίο ζητάνε όλοι και δεν μπορούν να το βρούνε πουθενά. Αυτή ήταν η αίσθηση που είχα όλη τη διάρκεια αυτής της ομιλίας και κάθε φορά που σας έχω συναντήσει και σας έχω ακούσει. Αλήθεια, σας συγχαίρω για το resilience που έχετε όλα αυτά τα χρόνια να παραμένετε και να επιμένετε, να κάνετε τις παρεμβάσεις σας σε μικρές μονάδες και σε μικρά εξατομικευμένα προγράμματα και να μην έχει ακούσει αυτή η κοινωνία πόσο πολύ μεγάλη λύση θα ήταν αν αυτό το πράγμα γινόταν κάτι γενικευμένο στον πληθυσμό. Αλήθεια, σας εύχομαι κάθε επιτυχία, σας εύχομαι να είστε καλά και ελπίζω ειλικρινά να μπορέσουμε να συνεργαστούμε προς μια κατεύθυνση που θα βοηθήσει όλους. Μπορούμε ίσως να σταματήσουμε. Ο κύριος Μαντής, κάτι τελευταίο. Ναι. Μόνο αυτό, τελευταίο και τελειώνουμε. Ναι. Κρατάω το διαδρομές, αφήνω το άλλο και το πάω λίγο από την άλλη μεριά. Άκουσα φέτος έναν κοινωνιολόγο να κάνει την εξής παρατήρηση. 1974, εκλογές, δημοψήφισμα, βγάζουμε τον βασιλιά, τη μοναρχία. 2024, όλα αυτά τα χρόνια, η μοναρχία μπήκε στο σπίτι μέσω του παιδιού. Είναι από τις πιο εύστοχες παρατηρήσεις από κοινωνιολόγο που έχω ακούσει. Λέω τώρα, λοιπόν, τώρα στις διαδρομές. Προσθέτω ένα στοιχείο ακόμα. Πέρα από τα παιδιά που έχουν, από τις οικογένειες που έχουν διάφορες διαταραχές και αντιμετωπίζουν τους ειδικούς, υπάρχει ένα καινούριο πράγμα. Μοιάζουν όλες οι οικογένειες. Είναι καρμπόν. Είναι... κάτι έχει γίνει εκεί πέρα. Νομίζω ότι το θέμα διαδρομή δεν έχει τονιστεί το πεχά του κάθε σπιτιού. Το πεχά, η μυρωδιά του κάθε ζευγαριού. Και νομίζω ότι αυτό το πράγμα, εσείς έχετε κάποια εμπειρία, κάποια. Περισσεύει. Ένα τελευταίο σχόλιο θέλω να πω πάνω σε αυτό που λέτε και νομίζω είναι υπερτονισμένο στο βιβλίο. Γι' αυτό είμαστε εδώ, για το βιβλίο. Αυτό που προσπάθησα να δείξω είναι τα σύγχρονα δεδομένα της νευροεπιστήμης και του διαλόγου των νευροεπιστημών με την ψυχανάλυση. Δείχνουν αυτό το οποίο είπαν εδώ κάποιες από τις συναδέλφους. Ότι εάν δεν ανατρέξουμε, εάν οι άνθρωποι δεν ανατρέξουμε σε όλο αυτό το οποίο είναι αποτυπωμένο μέσα μας, εγγεγραμμένο σαν κληρονομιά, σαν εγγραφές τις οποίες έχουμε πάρει όχι μόνο από τους γονείς μας, αλλά και από προηγούμενες γενιές, και αν δεν διαφοροποιηθούμε, θα υπάρχει όλη αυτή η πολιτοποίηση, η οποία λέτε, η μη διαφοροποίηση και όλη αυτή η αχαλήνωτη βία. Ας ασχοληθούμε λοιπόν λιγάκι, ο καθένας σε ατομικό επίπεδο, να κοιτάξει λίγο αυτό που είναι, τι σχέση έχει με την ιστορία του. Διότι πάρα πολύ συχνά, ακριβώς η ιστορία 2 και 3 γενιών βγαίνει όταν, και όχι πάντα με ευτυχή τρόπο, όταν γίνονται τα παιδιά και υπάρχει μια εντελώς αδιαφοροποιητή κατάσταση. Άρα υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη ανάγκη να χρησιμοποιήσουμε τη γνώση που μας έφεραν οι νευροεπιστήμες, που λέει ότι πρέπει να καταλάβουμε το παρελθόν μας για να έχουμε ένα προσωπικό μέλλον και να γίνουμε υποκείμενα.